Γεια σας, καλώς ήρθατε. Ξέχασα να πατήσω record πριν, οπότε έχει τώρα αρχή. 8ο επεισόδιο React. Και πάμε να ξεκινήσουμε να δούμε τι μας περιμένει. Εντάξει, τόσο σαν. Πολύ ωραία η τύχη σας. Σκασμός, περίμενε. Κάτσε, πού το ξέρω εγώ αυτό, να. Γιατί είναι γνωστή η φάτσα του. Άσε με ρε δράκι. Εγώ Παναγιώτης Βασιλάκος, Ναι. ασχολούμαι με το real estate τα τελευταία. Ποιος είναι αυτός και γιατί μου φαίνεται γνωστή φυσιογνωμία. Γκόρκη, σε ευχαριστώ για το σπέλ. Είναι κάτι αυτός. Ο πρώτος Bachelor. Τι εννοείς ο πρώτος Bachelor? Αναφέρεστε στην τηλεοπτική σειρά Bachelor. Εδώ ιδρυτής Blowjob Wonder Fantasy λέει. Α, συγγνώμη, JB Wonder Fantasy. Παρεξήγησα εγώ. Wonder Fantasy Games. Ρε μπας και είναι δικός μας. Περίμενε, μη βιαστούμε να τον κρίνουμε. Κάτσε να δούμε τι έχει να μας πουλήσει. 8 χρόνια και είμαι και διοκτήτης και ιδρυτής της JP Wonder Fantasy Games. Τι το Water Fantasy? Ένα προϊόν το οποίο Ναι. ξεκάθαρα είναι προέκταση του εαυτού μου. Προσθετικό πόδι. Τι θα μας παρουσιάσει? Αυτό πάει καλά, πετύχει. Αλλά ταυτόχρονα πετύχει μια εκπομπή που κάνεις. Okay. Ποια Κάτι, ένα εκπομπή? τηλεοπτικό project. Και τα δύο πετύχουν όμως σε καλό βαθμό. Και πρέπει να διαλέξει ένα. Γιατί να διαλέξει ένα ρε μάστορα? Δηλαδή εσύ ξαφνικά όταν πας και κάνεις τηλεόραση είσαι 24 ώρες το 24ωρο στο στούντιο ή δεν ξέρει πώς δουλεύει το record? Θα μου πεις ποιος το λέει, αυτός που ξεχνάει κάθε φορά να το πατήσει. Αλλά άλλο αυτό. Εντάξει. Πού είναι η καρδιά σου? Η καρδιά μου είναι σε αυτό που θα δείξω μέσα. Αυτή τη στιγμή για την εταιρεία κάνω το πάντα. Είμαι Οκ. λογιστής, οικονομολόγος, art director, Χρωστάει στην εφορία. publisher. Ποιος Dragon είναι αυτός που θέλεις να επενδύσεις πάνω σου? Θα ήθελα ιδανικά ο Ποιος? Χάι, ναι. Και η Ο Μαρία Βαθιάς. νομίζω. Θέλω να δω τι είναι Απόψε αυτό στο το Family Wonder βρίσκεται ο Fantasy. Γιώργος, φωνήμενος πολύ καλός. Όπα, αυτό, ο Τούρκος Σεφ είναι αυτός που κάνει έτσι το αλάτι. Φιλός και με στηρίζει από την πρώτη στιγμή. Το πιο σημαντικό για μένα είναι να καταφέρω Του άρεσε και ο καφές, είδατε τέτοιο, έτσι. Ήταν η πρώτη φορά που πήραμε και review. Περίμενε. Να το δες. Και με στηρίζει από την πρώτη στιγμή. Δες και. Το πιο σημαντικό για μένα είναι να καταφέρω να κάνω τους. Μ' άρεσε ο dragons να τζάμπο καταλάβουν. καφές. Κάτσε να δούμε καταρχάς τι είναι αυτό το Blowjob Fantasy Games. Οι Ολύμπιοι Θεοί έχουν εγκαταλείψει την ανθρωπότητα αιώνες τώρα. Ταξιδεύοντας με τη χρυσαλίδα της αναγέννησης Τι, στη διάσταση του έρωτα. τι φάση, LSD Θα πήρε. καταφέρει ο Κρόνος να δραπετεύσει. Α, περίμενε. Ήταν ηχογραφημένο ή ήταν έξω από την πόρτα και το μιλούσε σε μικρόφωνο? Θα μου πεις έχει σημασία? Αυτός θα ψήσει, τίποτα. Καλησπέρα, Dragons. Ονομάζομαι Τι είναι Παναγιώτης επιτραπέζιο? Βασιλάκος και είμαι ο ιδρυτής και διοκτήτης της JB Wonder Fantasy Games. Σήμερα βρίσκομαι κοντά Κοσμογονία. σας για να σας παρουσιάσω το πρώτο επιτραπέζιο παιχνίδι που έχουμε δημιουργήσει μαζί με τον συνεργάτη μου τον Ισίδωρο Δαβάζογλου, ο οποίος είναι ο game designer της εταιρείας. Μάλιστα. Το οποίο ονομάζεται Κοσμογονία 2086, Chronos Epilogue και διαδραματίζεται στο σύμπαν της Κοσμογονίας και έχει να κάνει η θεματολογία και η ιστορία με την ελληνική μυθολογία στο μέλλον. Τι είπες τώρα Το ρε? επιτραπέζιο βασίζεται σε ένα μυθιστόρημα το οποίο έχω γράψει. Στο επιτραπέζιο υπάρχουν 64 χαρακτήρες της ελληνικής μυθολογίας και της αρχαίας ελληνικής ιστορίας. Ναι. 9 μυθικά τέρατα και φυσικά ο πρωταγωνιστής που είναι ο Τιτάνας Κρόνος. Όταν λέει τις ιστορίες, φάση είναι ας πούμε ο Δίας και πολεμάει με το Βενιζέλο. Να γίνεται κάνα τέτοιο σκηνικό. Πολύ ενδιαφέρον αυτό. Βρίσκομαι εδώ μπροστά σας γιατί ψάχνω τους μέντορες της εταιρείας που θα με βοηθήσουν να εντάξω το Όχι, ακούγεται να έχει ενδιαφέρον αυτό το πράγμα, έτσι, επιτραπέζιο με αρχαιοελληνική θεματολογία. σύμπαν της Τώρα, κοσμογονίας Δεν ξέρω πόσα στο θέλει. σύγχρονο κόσμο των σούπερ ηρώων γενικά της παγκόσμιας βιομηχανίας. Ζητάω 50.000 Υπάρχουν ήδη, εντάξει. Και η Marvel και η DC έχουν τους Έλληνες θεούς. Βέβαια τους υποτιμάνε λίγο, αλλά εντάξει, δεν πειράζει. Επίσης είπε 50.000. ευρώ για το 15% της εταιρείας. 15%. Και ο αυτά τα χρήματα είναι να προωθήσω το προϊόν στις δύο μεγαλύτερες εκθέσεις επιτραπέζιων παιχνιδιών του κόσμου Ναι. στο Essen και στην Ιαννάπολη της Αμερικής. Επίσης, να δημιουργήσω και να ολοκληρώσω το πρώτο κόμικ της σειράς της Κοσμογονίας Όπα, και να υλοποιήσω το δεύτερο expansion της σειράς. ωραίος. Να δούμε το παιχνίδι. Ένα από τα ρεαλιστικά πρόσωπα είμαι εγώ, ο Θεός Δερμής. Ελπίζω να μοιάζουμε λίγο. Είστε Α, δύο έκανε insert τα μούτρα του ο παπάρας σε Θεό, ρε. Που καλά έκανε. Να πω την αμαρτία μου κι εγώ, αν ήμουν designer του παιχνιδιού, θα έκανα ακριβώς το ίδιο πράγμα. συνέτεροι που βλέπω εδώ. Στην εταιρεία είμαι μόνος μου. Έχω το 100% της εταιρείας.
Βλέπω παίζουν 2 Α, με 4 το παλικαράκι είναι άτομα. υπάλληλος δηλαδή. Ακριβώς, απευθύνεται σε όλες τις ηλικίες, από 10 ετών και πάνω. Το έχεις κυκλοφορήσει, όχι ακόμα. Έχω πουλήσει 150 επιτραπέζια του βασικού παιχνιδιού, Ναι. 1,5 μήνα, τα οποία τα 45 είναι χονδρική, τα υπόλοιπα είναι λιανική. Λιανική πώς, από το site. Λιανική από το site ακριβώς. Διαφήμιση. Δεν έχω κάνει διαφήμιση. Κατά κύριο λόγο μέσω του Instagram στην ουσία. Οκ. 65 είναι το expansion και έχω Γκρίμες κόμι γκουχ γκουχ. Ποιον Θεό θα έκανα. Εννοείται με αυτά τα μούτρα τον ύφεστο. Κυρίως γιατί θα ήμουν παντρεμένος με την Αφροδίτη βέβαια. Αλλά θα την πηδούσε ο Άρης. Τέλος πάντων. γύρω Κάθε οικογένεια έχει τα στραβά της. Εντάξει, ας μην κρίνουμε. στα 525 επιτραπέζια ανοιχτά, που η τοποθέτησή του θα γίνει σε μεγάλες αλυσίδες καταστημάτων στην Ελλάδα. Ποιες? Σκλαβενίτης και Παπ. Τι ήταν το δεύτερο, Σκλαβενίτης κατάλαβα το πρώτο και Παπατή, τον Θόρδωρο. Ο Θόρδωρος είναι από νορβηγική μυθολογία. Έκανα self-insert εκεί. A-public το δεύτερο, ακούγεται να βγάζει νόημα να πω την αλήθεια. Πόσο κοστίζει? Μου στήχησε 12 ευρώ το βασικό κουτί Ναι, και το πουλάω 35. Ήθελα οι πρώτες μου κόπιες, εντάξει. όπως και η ιδέα είναι ελληνική, να είναι και η παραγωγή ελληνική. Βέβαια δεν έχω την παραμικρή ιδέα για το παιχνίδι, οπότε δεν μπορώ να το κρίνω τώρα. Εξαρτάται το περιεχόμενο, ποιο είναι το gameplay και αυτά. 35 είναι λίγο πάνω για επιτραπέζιο, αλλά δεν ξέρω τι προσφέρει. Εμένα μου αρέσει που έχει ελληνικούς θεούς και τέτοια πράγματα. Ναι, είναι το Αυτό γονίδιο παιχνίδι τώρα που σε κάνει και έχει ένα χαίρεσαι. πολύ απλό μηχανισμό και είναι απλό και σε κανόνες για να μπορεί να μπει σε όλα τα Αυτό το πληρώσετε τώρα που τα ανοίγετε όλοι. Δεν μπορούσαν να ανοίξουν μια συσκευασία και να δούνε τις κάρτες και αυτά. Πρέπει όλοι να χάσει αυτός 35 το καθένα. Φτηνό είναι για το είδος. Τα 35 ευρώ. Πιο πολύ με τον Άδη μοιάζω με τιμάς, γιατί ο Άδης είναι ο καλύτερος θεός στο Πάνθεο. Ο μοναδικός που δεν είχε κόμπλεξ. Μια φορά βγήκε πάνω. Εντάξει, μια φορά βγήκε πάνω, μαλακή έκανε, η αλήθεια είναι. Αλλά συγκριτικά με τα αδέρφια του ήταν ο πιο αθώος, ο καημένος. σπίτια. Όπως είναι εξάλλου και το όνομά του, που είναι η κοσμογονία. Θέλει να μπει σε κάθε Σε μια γωνία. γωνία του κόσμου. Πόσα χρήματα έχεις επενδύσει εσύ μέχρι στιγμής? Αυτή τη στιγμή έχω βάλει γύρω στις 20.000, έχω επενδύσει από Οκ. το δικό μου κεφάλαιο. Δείξε μας, αυτός είναι ο Dark Side. Δείξε κανένα σχέδιο ρε και στην κάμερα. Να ειστερήσει ένα τραπέζιο από τις πολυεθνικές. Έδειξε μόνο την πίσω πλευρά. Πολύ σωστό. Και πραγματικά το τελικό αποτέλεσμα είναι ωραίο. Έχω την εντύπωση Οκ. ότι ο Τάσος Οικονόμου του έχουμε τραβήξει το ενδιαφέρον. Σε ποιες αλυσίδες, αν εμείς μπορούμε να κάνουμε τη συμφωνία για σένα, Ναι. θα σου έκανε διαφορά να είσαι? Δεν με ενδιαφέρει μόνο ο κόσμος των επιτραπέζιων παιχνιδιών. Όχ, θα Το δούμε σύμπαν κανένα που έχω RPG. δημιουργήσει, θέλω να καταφέρω να μπει στον σύγχρονο κόσμο των σύγχρονων σούπερ ηρώων. Marvel. Τύπου. Έμαθε και η Μαρία το Marvel. Marvel και DC. Δεν θα πρέπει αυτό να το κοιτούσαμε να πάει κατευθείαν ως ηλεκτρονικό παιχνίδι. Πώς σκέφτηκες να το ξεκινήσεις ένα card game που πιστεύω ότι είναι μια αγορά η οποία είναι φθήνουσα, Όχι, η δεν οποία είναι φθήνουσα. μειώνεται. Τι. Πάνε δες κάτι κάρτες Yu-Gi-Oh που κοστίζουν πιο πολύ από τα μάξι σου. Ή τουλάχιστον το δικό μου. Γκόρκης, ευχαριστώ για το σπέλ, για να έχει δει το ελληνικό Πάνθεον. Ναι, οι συγκεκριμένες οι εταιρείες, η mainstream, η Marvel και η DC έχουν τις δικές τους εκδόσεις του κάθε Πάνθεου. Οπότε αυτό που λέει σίγουρα αυτός δεν είναι ότι να το προσθέσει σε αυτά, αλλά να δημιουργήσει κάτι χώρια με αυτή την έννοια. Έσοδα στην Αμερική από τα επιτραπέζια παιχνίδια άγγιξαν τα 3,6 δισεκατομμύρια δολάρια και εκτιμάται ότι το 2026 θα φτάσουν τα 4,67 δισεκατομμύρια δολάρια. Όχι, δεν είναι σε Πάντως, παιδιά, καμία τους κάναμε περίπτωση τώρα όσο λέγες. φθήνουσα Και δεν τέτοια. κατάλαβα Χριστό. Ρε μάνα μου, ξόδεψες κυριολεκτικά 2 λεπτά για να διαβάσεις κανόνες ενός καινούριου παιχνιδιού που δεν το έχεις ξαναδεί και δεν κατάλαβες Χριστό αλήθεια. Γιατί το λένε αυτό και το λένε με βάρος, δηλαδή δεν μπορώ να το καταλάβω αυτό το πράγμα. Αυτό δύσκολο κανόνες που έχω δει ποτέ. Τι λες μωρέ μπούφε. Τι λες, και υποτίθεται ασχολείσαι με τεχνολογία και τέτοια. Που δεν έχω την παραμικρή ιδέα, έτσι. Μπορεί να είναι η βίβλος, ας πούμε, η καινή διαθήκη μέγεθος, οι κανόνες. Πάντα όταν παίρνουμε ένα τέτοιο παιχνίδι πρώτη φορά, δεν θα τα καταλάβεις μια, δεν θα τα καταλάβεις δύο, θα παίξεις με την παρέα και θα τη βγάλει την άκρη. Τι παπαριές κάθεστε και Δεν μπορείς να λέτε. καταλάβεις κανόνες μέσα σε 5 λεπτά. Εκτιμώ την προσπάθεια, αλλά εμένα μου φαίνεται δεν θα το έπαιζα ποτέ. Θα πήγαινα online, θα έπαιζα κάτι άλλο. Σε βάλω, θα το βάζουμε το Yohai text to speech, να το διαβάζει ρομποτάκι για να καταλαβαίνει. Το feedback αυτό που βλάβανε ότι είναι δύσκολο, μου ότι είναι πάρα πολύ εύκολο. Αλλά επειδή δεν το πιστεύω, είμαι εκτός. Εντάξει, άστονα. Μην το κοιτάς σαν Όχι, ελάφι. Ωραία.
Παναγιώτη, τι έκανες πριν αρχίσει να ασχολείσαι με αυτό το Να παιχνίδι? ασχολούμαι με το real estate κατά κύριο λόγο. Ναι, Ναι. έχεις και φοβερή άνεση στο λόγο, γι' αυτό λέω. Εντάξει. Ιδρωμένος Αυτό το στο μεταξύ κάνεις ο από άνθρωπος. χόμπι. Αποφάσισα να το βγάλω γιατί είδα ότι υπάρχει μεγάλη ζήτηση γενικά στα επιτραπέζια παιχνίδια και κατά κύριο λόγο Κατά λάθος το πάτησα. Έτσι, αλλά δεν το μετανιώνω. στη βιομηχανία των σούπερ ηρώων. Η κοσμογονία έχει πάρα πολλές δυνατότητες να επεκτεθεί σε διάφορους κλάδους. Παναγιώτη, πέρυσι Θέλει- είχε έρθει Πολύ μεγάλα αρχίδια για να κάνεις τέτοιο πράγμα. Πέραν το επιτραπέζιο, εντάξει, cool. Αλλά για να το φέρεις σε κόμικ, πετυχημένα κόμικ, να το μεταφέρεις μετά σε άλλα μέσα, να το πω, θέλει πολύ πράγμα. ένα παιχνίδι Ναι. στο Dragon's Den, στο οποίο έκανα μία προσφορά Ναι. και η οποία Όπα. δεν προχώρησε. Θέλω να σου κάνω μία παρόμοια προσφορά, Περιμένετε, παιδιά. αλλά δεν θα σ' αρέσει. Ακούω ένα νεφρό να τρίζει κάπου. Γελάκι, Γιωχάη. Εγώ στο τηλέφωνό μου, Ναι. Στο ξέρω, ο Δίας είναι εκεί. Ο Δίας από πάνω είναι ο Κρόνος. Ο Δίας είναι η Μαρία, τώρα θα φας τον κεραυνό, περίμενε. λοιπόν, Κάτσε να έχω δούμε στο τώρα τι θα τηλέφωνό γίνει. μου μία από τις εταιρείες με τις οποίες δουλεύουμε και έχουμε ένα από τα προϊόντα μας, Ναι. η οποία έχει και παιχνίδια στο δίκτυο δυναμής. Ποια εταιρεία είναι αυτή, Μαρία? Θα πει καμιά μαλακία τώρα, ό,τι να είναι, θα έχει δεν ξέρω κι εγώ τι παιχνίδια. Δεν ξέρω κι εγώ τίποτα γιογιό. Εγώ αυτό που θα μπορούσα να βοηθήσω Ναι. είναι να μιλήσω με αυτούς και αν ενδιαφέρονται να φέρουν την κοσμογονία στην Αγγλία, σε αυτό το distribution network, τότε έχουμε deal. Ωραία. Θα σου δώσω όλο το ποσό, τις Ναι. 50.000. Θα του δώσει και το τηλέφωνό σου όμως για να πάρει το τηλέφωνο της εταιρείας ή θα τον θάψεις? Ζήτησα 50%. Φέτος θα είμαι πολύ πιο χαλαρή και θα ζητήσω 49%. Αυτή τη μαλακία, τα παιχνίδια για εντυπώσεις, πω. Να του πάρεις τη μισή εταιρεία. Εντάξει, μην γελιόμαστε τώρα 50-49. Έχει διαφορά. Την αντιλαμβανόμαστε όλοι, αλλά τι 49 μωρή. Η λογική ποια είναι? Γελάνε όλοι μαζί της. Του ποσοστού της εταιρείας. Κι εγώ το ίδιο θέλω. Τι 49? Τι 49? Πες όχι. Είμαι ανοιχτό σε όλες τις συζητήσεις, αρκεί να πιστέψεις στο όραμα αυτό που θέλω να πραγματοποιήσω. Εάν μπορούμε να το κάνουμε τεράστιο, τότε εγώ είμαι μέσα. Αλλά για μένα το πρώτο βήμα Ναι, είναι να σε να δω κλέψω. την αντίδραση μιας ξένης εταιρείας που θα το δει αυτό και να δει αν υπάρχει μέλλον σε όλο τον κόσμο, όχι μόνο στην Ελλάδα. Μα γι' αυτό βρίσκομαι και εδώ, ξεκάθαρα. Εάν εκείνοι ενδιαφέρονται, Ναι. είμαι και εγώ μέσα. Αν δεν ενδιαφέρονται, τι γίνεται εκεί? Αυτή είσαι εσύ. Ποια υποτίθεται είναι αυτή η Άρτεμις? Το πολύ. Την κάνεις προσφορά γιατί σου αρέσει το project. Εσύ το πιστεύεις δηλαδή. Μου αρέσει πάρα πολύ ότι έχουμε Έλληνες χαρακτήρες Ναι. από όλη τη μυθολογία που μπορούμε να τους διοχετεύσουμε σε όλο τον κόσμο. Μου αρέσει εσύ το ότι σε βλέπω ότι παίρνεις ρίσκα. Έχεις αυτό, μια σε προσφορά. παρεξήγησα. Δεν ήταν την αντίδραση. Ο Τασούλης, Εγώ νομίζω πρέπει να ακούσουμε και τους άλλους τρεις. Γιατί το βασικά ο Τασούλης, ο Βαφιάς και η Γριά είναι. Η Γριά δεν πρόκειται να ασχοληθεί. Ο Βαφιάς δεν ξέρω αν θέλει να ασχοληθεί. Τον Τασούλη θα άκουγα εγώ, να πω την αλήθεια. Εμείς δεν έχουμε προσφορά από ό,τι καταλαβαίνω. Τι είναι από ό,τι καταλαβαίνεις? Στο εξωτερικό να σε βοηθήσω ο κόσμο. Ωραία. Τάσο. Εγώ θέλω να πάω σε στούντιο στην Αμερική και να δω εάν τα στούντιο ενδιαφέρονται ή μπορούν να πάρουν κάποιον ήρωα. Ωραία. Κάποιον ήρωα. Πάρεις κάποια royalties και β, το παιχνίδι σου μετά θα γίνει ανάρπαστο ανά τον κόσμο. Άρα Η κάνεις πρόταση προσφορά. είναι 40% για 50.000 υπό την προϋπόθεση ότι υπάρχει το οποιοδήποτε ενδιαφέρον για τους ήρωές σου ή κάποιον από τους ήρωές σου στην Αμερική. Τέλος. Ωραία. Γλίτωσε, έφυγε από το δόκανο της Μαρίας. Τουλάχιστον. 9% μεν, αλλά εγώ τη Μαρία τη φοβάμαι. Δηλαδή έχεις αυτή την πρόσβαση κατευθείαν να μιλήσουμε. Ναι, ακριβώς. Αυτό θα κάνω. Θα κάνω εγώ τις επαφές και θα είναι ένα ναι πολύ γρήγορα. Εάν υπάρχει ενδιαφέρον, καταλαβαίνεις ότι αυτό το πράγμα αλλάζει τελείως. Επίσης, αν έχετε κάποιο παράπονο με τη βιομηχανία των κόμικ στην Αμερική, μήνυμα στον Τάσο. Έχει επαφές μόλις μάθαμε. Τον σπαμάρουμε όλοι. Εγώ θα πω κάτι σε αυτή την προσφορά, εντάξει. Για πες.
ότι για να ενδιαφερθούν αυτά τα στούντιο δεν μπορεί να πάρεις ένα παιχνίδι που ακόμα είναι άγνωστο, που μόνο ένα μήνα έχει βγει στην αγορά, εάν δεν το έχεις προμοτάρει στα social media. Φαντάζομαι νέο παιδί, θα είσαι στο Instagram, πόσους followers έχεις? 140.000. Μπράβο, εγώ έχω άλλο 1 εκατομμύριο, μαζί θα το δει όλος ο κόσμος. Για μένα αυτό που λέει ο Τάσος γίνεται, αλλά αυτό πρέπει να γίνει και λίγο οργανικά. Μην την ακούς, τρελή παγίδα στείνει. Σαν τις ειρήνες πάνω στα βράχια. Σε τραγουδάει και σε λέει έλα να πέσεις πάνω, να πνιγείς. Εγώ για να βοηθήσω θα κατεβώ και εγώ στο 40% γιατί θέλω να είμαστε στα ίσα και εγώ έχω contact στην Αμερική, δεν το είχα σκεφτεί και στο LA ήμουνα πριν 2 μήνες. Το σκέφτομαι σοβαρά όμως το προϊόν σου, αλλά δεν σκέφτηκα ότι έχω contact στην Αμερική που μπορεί να βοηθήσει. Αλλά το πιστεύω. Ξέρω κόσμο από τα studios, μπορώ και εγώ να κάνω αυτά τα τηλεφωνήματα. Έχω και εγώ τα contacts, απλά δεν το σκέφτηκα πρώτη. Παναγιώτη, το πιο σημαντικό για μένα είναι 40% και των δύο. πού είναι η καρδιά σου, τι πιστεύεις και πραγματικά εγώ θα Εκεί ήθελα είναι η να καρδιά φύγεις. του. Να φύγεις από Εκεί είναι η καρδιά του. Σε άφησα να μιλήσεις, ολοκληρώνω. Με τον Τάσο, τέλος. Τέλος, αδερφέ. Μια παρατήρηση απλά. Οι χαρακτήρες αυτοί, φίλε Τάσο, δεν είναι copyright. Είναι θεοί Έλληνες του Ολύμπου. Δεν είναι μόνο η φίλη του Ολύμπου. Όχι, λέω μερικούς που είδα μέσα. Ναι, όπως το βλέπω, έχει Ένα κάποιους λεπτό να τελειώσω. χαρακτήρες. Τα Marvel και τα DC Ναι. ήδη παίζουν με τέτοιους χαρακτήρες. Οπότε δεν περιμένουν να δουν την κοσμογονία για να πάρουν το Δία ή δεν ξέρω κάποιον άλλον. Αν είναι κάποιος χαρακτήρας που δεν είναι θεός του Ολύμπου, δεν ξέρω εγώ κάτι και τον έχεις φτιάξει εσύ, οκ. Αλλά αυτοί οι ήρωες που βλέπω εγώ, τους παίζουν ήδη στην Αμερική. Καλά, ναι, αλλά μπορούν να βγάλουν. Δεν υπάρχουν μόνο αυτές οι δύο. Έχει και μικρότερες εταιρείες με κόμικ που παίζουν με εντελώς δικό του σύμπαν, τέλος πάντων. Δεν είναι αποτρεπτικό Αυτό είναι το αυτό. πιο πιθανό. Να πάρουμε τώρα το Hollywood και να μας πούνε Το φέρε μας Hollywood να 5 πάρει. χαρακτήρες να σε Έλα, Hollywood. Θέλεις έναν Δία. πληρώσουμε για τα royalties ή να πάρουμε μια αλυσίδα στην Αγγλία και να προωθείς το προϊόν και να το βάλεις σε χιλιάδες. Το γύρισε τώρα. Γιατί να πας Αμερική. Μπορούμε να το βάλουμε. Δεν είναι καλή ιδέα η Αμερική. Κατάλαβες. Μπορεί να με πιάσει σήμα, ας πούμε, η γραμμή που θα πάρουμε τηλέφωνο. Αγγλία, που στην πραγματικότητα έχω επαφές γιατί στην Αμερική δεν με ξέρει κανένας. Καταστήματα. Τρελή στροφή. Τρελή Έτσι κολοτούμπα. όπως είναι αυτή τη στιγμή αυτή η βιομηχανία στημένη, όλα είναι πιθανά. Η απάντησή σου με απογοήτευσε Γιατί? Γιατί σας απογοήτευσε? γιατί νόμιζα ότι είσαι πιο το πολύ πιστεύω άνθρωπος αυτό. του commercial και του business και είμαι εκτός. Είναι πραγματικά σαν να παίρνεις παιχνίδι από παιδάκι και να το βλέπεις να κάνει εκείνο το tantrum. Να βγάζει νεύρο, αντίδραση, κακία, γιατί δεν έγινε το δικό του. Δεν βγάζεις άκρη με το μαράκι. Δεν βγάζεις άκρη με το μαράκι. Δεν πάνε καλά τα πράγματα. Νομίζω τσαντίστηκε η Μάρια. Πλάκα κάνει. Φοβερός καταρχάς και ο φίλος. Θα έπρεπε να είναι detective με τέτοια διαίσθηση που έχει. Καταπληκτικός. Καταπληκτικός. Καλά έκανε και τον είχε εκεί μαζί του. Όλα είναι πιθανά στον κόσμο των σούπερ ηρώων γιατί είναι μια φαντασία. Εγώ είμαι πρώτη που λέω όλα είναι πιθανά και dream big, εντάξει. Αλλά Ωραία, ναι. όταν έχεις δύο πράγματα να επιλέξεις, ποιο είναι το πιο πιθανό? Και μιλάω σε έναν άνθρωπο, είναι επιχειρηματία. Η απάντησή σου ήταν πιο πιθανό είναι να μπούμε στο Hollywood. Και επειδή βλέπω ότι πετάς λίγο στα σύννεφα. Όχι, δεν πετάω στα σύννεφα. Τι? Είπα ότι όλα είναι πιθανά γιατί έχω δει με τα μάτια μου αυτά που συμβαίνουν. Αν πάμε πιο ρεαλιστικά όμως να πατάμε στο έδαφος, ξεκάθαρα είναι να τοποθετηθεί το προϊόν σε μια αλυσίδα καταστημάτων. Μια ερώτηση πριν αποφασίσεις τι θα κάνεις. Για πες και εσύ. Στο real estate που κάνεις, είσαι με sales για νοικιάσεις ή για πωλήσεις? Και τα δύο. Μιλάς πολύ ωραία, σου κόβει, στο real estate αυτό θέλει, άσχετο τώρα με το παιχνίδι. Απλά είπα να πω τη μαλακία μου κι εγώ. Έχεις, πάρε με να μιλήσουμε για real estate. Παναγιώτη, Έλα ρε. Θα βρει τελικά τέτοιο side hustle να πουλάει ακίνητα του βαθιά.
και άλλη προσφορά. Λοιπόν, αν όντως ενδιαφέρει Ναι, να για μπούμε πες. σε κάποια καταστήματα 59. και δεν είναι απλά το όνειρο να πάμε στο Hollywood και να δώσουμε royalties και να γίνουμε διάσημοι, τότε η προσφορά μου ισχύει. Αλλά πρέπει να σας πω ξέρετε ότι κάτι. σε ενδιαφέρει αυτό το Να σας πω κομμάτι. κάτι. Αύριο μπορεί να φύγω από τη ζωή. Χτυπά ξύλο, Έχω παιδί μου. δημιουργήσει ένα project. Όχι, να σα πω τι γίνεται. Μπορεί να φύγω από τη ζωή. Έχω δημιουργήσει ένα project το οποίο μπορεί να το πάρει κάποιο άλλο άνθρωπο από μένα, γιατί είναι κάτι το οποίο έχει δημιουργηθεί και να μείνει και να το εξελίξει καλύτερα από μένα. Δεν με ενδιαφέρει το να γίνω διάσημο στο Hollywood και να βγάλω λεφτά, όσο να προωθήσω αυτό που έχω δημιουργήσει. Είναι και ένα ρίσκο αυτό που λέει ο κύριο Τάσο, γιατί αν αποκλειστεί από το Hollywood μπορεί να μην μπει στην εταιρεία. Γιατί δεν σαν ισχυνή κορδόνι ότι μιλούσε για Hollywood. Αυτό δεν το... λίγο με χάσανε εκεί. Εγώ κατάλαβα για τις εκδοτικές των αντίστοιχων εταιριών που βγάζουν τα κόμιξ. Το Hollywood γιατί? Ότι επειδή όλα τα κόμιξ γίνονται πλέον ταινίες? Δεν ξέρω. Έχεις offer, πιστεύω ότι μπορώ να σε βοηθήσω και η Μαρία σου έχει κάνει μια εξίσου καλή πρόταση. Μπορώ να κάνω ένα τηλέφωνο. Ναι. Βεβαίως, βεβαίως. Ποιο να? Ο Salt Bay είναι απ' έξω. Πιστεύουμε πάρα πολύ την άποψή σου στο συγκεκριμένο το κομμάτι. Μου αρέσει η προσφορά. Και από τις δύο. Η ίδια Δηλαδή, αν είναι. όντως δεν ενδιαφέρεται για το επιχειρηματικό κομμάτι. Και Το θέμα είναι με ποιους από τους δύο δεν έχω και εγώ το λόγο θες να συνεργαστείς. Να κάνω τα meetings και όλα αυτά. να Μέσα βοηθήσω, αυτό τώρα εντάξει. που προσπαθεί να μπει στο πάνω. Να μην τον ενδιαφέρει να μπει σε μια μεγάλη αλυσίδα στην Αγγλία. Εννοείται. Θα δούμε. Τι είναι τρελός. Πιστεύεις ότι υπάρχουν ήρωες μέσα ελκυστικοί? Απλά ήθελε η Μαρία εκεί να βγάλει γκρίνια. Δεν ξέρω κι εγώ ότι ήθελε να διαπραγματευτεί χειρότερα. Δεν ξέρω πώς το σκέφτεται εκεί πέρα. Που μπορούν να πουληθούν, ας πούμε, τώρα. Σίγουρα. Το πιστεύω σίγουρα αυτό. Σου πω ότι είσαι η Wolverine εκεί. Οκ. Η Άρα Wolverine. εσύ που κλείνεις. Στη Μαρία, στον Τάσο. Στον Τάσο. Τι έγινε. Περιμένω να δω, θέλω να δω πώς το σκέφτεται. Νομίζω το Hollywood του καλά άρεσε. Με τον Τάσο θα πάει. Εγώ δεν ξέρω αν μας ακούει το παλικάρι τώρα, αν βλέπει Γκρέιμερς. Με τον Τάσο να Είμαι πας. σε δίλημμα. Για μένα ιδανικά, σας το λέω ξεκάθαρα, θα σας ήθελα και τους δύο μέσα στην εταιρεία, γιατί θεωρώ ότι μπορούμε και οι τρεις να βοηθήσουμε σε αυτό να συμβεί, οπότε δεν υπήρχε καμία περίπτωση να μπείτε και οι δύο στην εταιρεία. Καμία. Όπα. Τι τρελός τριπλαδόρος. Άρα 9 ο φίλος στον μπλα μπλα. Καταπληκτικός. Ασημόγλωσσος. Και πιθανό να γίνει έτσι όπως κοιτάχτηκαν. Το αφήνω στη Μαρία, στη διακριτική της ευχέρεια. Εγώ θα ήθελα να μπείτε πραγματικά και οι δύο στην εταιρεία. Ναι, αλλά πες από 20 καθένας, Πιστεύω ότι έχουμε και οι δύο να προσφέρουμε. Και το κάνουμε μαζί. Έτσι. Έχει κάνει ένα τρελό χάδι στον εγωισμό της Μαρίας, που χρειάζεται αυτό για να καταφέρεις να την κερδίσεις, που θέλει και αυτήν, όχι μόνο τον άλλο. Τρελό παιχνιδάκι έκανε το παλικάρι. Μπράβο του. Πολλά μπράβο του. 50 και 40 και 2. Από 20 ο καθένας, Από 20 βάζουμε ο 25 ο καθένας. Έχουμε τι. Μπράβο. Έχουμε δει. Ρε. Τώρα το λέω χαριτολογώντας, αλλά πρώτη φορά βλέπω να τους παίζει προσφορά κάποιος άλλος. Γιατί τον έλεγχο του παζαριού, μπορεί το ποσό να το διάλεξαν αυτοί, αλλά τον έλεγχο του παζαριού τον έχει στα χεράκια του. Πολύ ωραίος ο φίλος, μπράβο του κιόλας. Μπράβο, αυτά είναι. Εσύ άχρηστη, πάμε ψήσεις καμιά μπριζόλα, μόνο καφέ να πίνεις τζάμπα. Συγχαρητήρια. Καλή επιτυχία. Γεια. Γεια. Μπράβο. Κοσμογονία λοιπόν, Μαρία. Πόρε φίλε, πραγματικά αν το πετύχω πουθενά πολιτεία αυτό να με πλησιάζει, λέμε τώρα έτσι, θα φύγω τρέχοντας. Πολιταράς είναι, όχι πολιτής. Δούμε τι απήχηση έχει στην Αγγλία, ας πούμε. Το ένα κομμάτι. Το άλλο. Στην Αμερική Τι θα απήχηση δούμε. έχει στην Αμερική. Αν υπάρχει απήχηση, προχωράμε. Έτσι Και το ακριβώς. τεστάρουμε. Έτσι ακριβώς. Έτσι ακριβώς. Πήρες δύο Dragons μαζί σου. Πήρα δύο Dragons μαζί μου. Δεν είναι Την πείσαμε τη ρισκάρουμε. Μαρία. Θα μπουν στην εταιρεία κατά κύριο λόγο εάν πετύχει κάτι δικό του. Θεωρείς όμως fair, δίκαιο αυτό που σου είπανε. Το θεωρώ δίκαιο, εννοείται. Κατάφερα να του βάλω και του δύο μέσα στην εταιρεία γιατί από την αρχή. Μπράβο, ρε Παναγιώτη. έδειξαν ενδιαφέρον συνεργασία. Και είναι μεγάλη χαρά όταν σε κάποιο deal μπορούμε και οι δύο να προσφέρουμε κάτι και το ένα και ένα να μην το κάνουμε δύο, να το κάνουμε 4. Σε αυτό έχει πολύ δίκιο ο Τάσος. Θα μπορούσα αυτό να το δω εγωιστικά. Τώρα το λέει και και- όταν κάναμε την προσφορά να πω όχι, θα την πάρω μόνη μου. Αλλά Μαράκι,
Έχουμε βαρεθεί να σε βλέπουμε να το κάνεις αυτό. Μη λες μπουρδες. Σκέφτηκα ότι στο τέλος η εμπειρία και το exposure που θα έχει ο επιχειρηματίας θα είναι πολύ μεγαλύτερη αν έρθουμε μαζί παρά μεμονωμένο ο καθένας μας. Ήθελα να πει τη Μαρία γιατί πιστεύω ότι μια Τη Μαρία γυναίκα, γιατί? άμα μπει στην εταιρεία, θα έχει σίγουρα διαφορετική αντίληψη των πραγμάτων. Στην ουσία είναι και για αυτήν ένα ρίσκο στο να επενδύσει στην κοσμογονία, γιατί ίσως είναι κάτι έξω από το νερά της. Είναι κάτι Ισχύει ότι είναι έξω από τα νερά και χωρίς παρεξήγηση, αλλά το μεγαλύτερο κομμάτι ποσοστιαία τέτοιων χόμπι είναι άντρες ή αγόρια τέλος πάντων. Και δεν το εννοώ για να θίξω οποιοδήποτε ποσοστό είναι οι γυναίκες, αντιθέτως κιόλας. Αλλά αυτή την αντίληψη θες, το μεγάλο κομμάτι της αγοράς. Έτσι το βλέπω τουλάχιστον. Μπορώ να κάνω και λάθος, έτσι τη γνώμη μου λέω. που τα παιδιά μου θα λέγανε έλα να δούμε αυτή την ταινία και θα έλεγα ξεχάστε με, εγώ δεν έρχομαι. Αλλά πρέπει να σκεφτώ όχι μόνο τον εαυτό μου σαν καταναλωτή, πρέπει να σκεφτώ ποιο είναι το κοινό. Και στην επόμενη ταινία, και μόλις βγει ταινία Κοσμογονία, η Μαρία θα κάνει την Άρτεμις. Ξέρουμε πάρα πολύ γρήγορα εάν αυτό πραγματικά δουλεύει στην Αμερική και στην Αγγλία. Όταν κλείσει το deal, τα πράγματα σοβαρεύουν γιατί μπαίνουμε με τα μπούνια στην παγκόσμια βιομηχανία των σούπερ ηρώων. Πιο Καλά, δύσκολο βιάζεις από το εσύ. MIT είναι κανόνες, θέλω να το ξέρεις. Τώρα, όσον αφορά τον κύριο Λέον, δεν γίνεται μέσα σε ένα λεπτό να ξεφυλίσεις 6 σελίδες κανόνες και να έχεις καταλάβει το επιτραπέζιο παιχνίδι. Εντάξει, ο Λέων δεν ασχολήθηκε καθόλου, έτσι. Πραγματικά δεν ασχολήθηκε καθόλου. Και τα πιο εύκολα Καθόλου. παιχνίδια να θες να παίξεις, ξερή και αγωνία, θέλεις 5 με 10 λεπτά να καταλάβεις τι παιχνίδι παίζεις. Οι νέοι επιχειρηματίες Ο Γιοχάη πολλές φορές μου θυμίζει Gen Z με την συμπεριφορά του, λες και έχει ADHD φέρεται αρκετές φορές. Δηλαδή πρέπει να συνέχεια μπροστά του να τον κάνεις για να διατηρήσει την προσοχή του. Και πάμε στον επόμενο. Πεις να κάνω λίγο αυτό για να μπορώ με το Είμαι η space. Σοφία Διαμαντέα Γεια και σου. φτιάχνω ό,τι πιο νόστιμο έχετε δοκιμάσει ποτέ. Άλλωστε, η συνταγή είναι της γιαγιάς μου που ήταν από τον Πόντο. Α, οκ. Οι γονείς μου είχαν Το ένα ακούω. καφέ μεσοδοπολείο στην Καλυθέα. Ναι. Όταν αποφάσισα να ασχοληθώ με το μαγαζί μας, πρότεινα να βάλουμε τη μυστική συνταγή της γιαγιάς. Η μυστική συνταγή φάση τώρα θα είναι τίποτα λεμόνι, ζάχαρη και κοκαίνη, έτσι. Το βλέπω να έρχεται. Αλλιώς άμα είναι τέτοιο, αν είναι μόνο κλασική λεμονάδα, δεν ξέρω γιατί πήγε. Και όλοι σχεδόν οι πελάτες μας ερχόντουσαν για να δοκιμάσουν αυτή τη μοναδική γεύση. Με πολύ κόπο και δουλειά κατάφερα να αναπτυχθώ Μπράβο και σου. να έχω πλέον πολλές σταθερές συνεργασίες Μπράβο σου. και πάρα πολλούς φανς. Α, και fans. Dragons, επενδύστε σε μένα και πάμε να ανεβάσουμε την ποιότητα σε όλα τα προϊόντα που παρέχουμε στην εστίαση, στην Ελλάδα και γιατί όχι σε όλο τον κόσμο. Άρα δεν είναι μόνο λεμονάδα. Να σου πω και την τελευταία φορά που Α, είναι λεμονάδα. Σόφις μόνο λεμονάδα. Δεν είναι μόνο αποκλειστικά λεμόνι. μάσα, δεν σας έχω πει, το Σαββατοκύριακο το έχω περάσει Τι. 3 μέρες έκανα συνέλθω. Σοβαρά σου λέω. Ένα πράγμα θα σου πω. Είμαι under medication για το έντερό μου. Γι' αυτό Ωχ. έφαγες 8 κομμάτια πεπερό. Κοίτα, κάνει καλό. καλό. Ο γιατρός λέει ότι η πίτσα είναι healing για το έντερό μου. Όχι το διαβάστε. πεπερόνι. Για το πεπερόνι εντάξει τώρα. Οτιδήποτε να τρώγε, ο γιατρός του είπε ότι είναι θεραπευτικό για το άντερο. Άφησε το καλή πλησία. Σιγά. Αξίζω επένδυση γιατί Ναι. από την κουζίνα του σπιτιού μου κατάφερα να έχουν το προϊόν μου πάνω από 50 επιχειρήσεις. Οκ. Η Το Σοφία προϊόν άλλαξε του να δει επαγγελματική τι είναι. πορεία όταν κατάλαβε ότι δεν θα τα έβγαζε πέρα στη ζωή της. Σε μία συνταγή της γιαγιάς της είδε την ευκαιρία. Καλησπέρα σας. Τη γιαγιά τη ρώτησε όμως. Ονομάζομαι Σοφία Διαμαντέα Γεια σου, Σοφία. και φτιάχνω την πιο φυσική και γκουρμέ λεμονάδα που θα δοκιμάσετε ποτέ. Φυσική και γκουρμέ λεμονάδα. Θα Οκ. ήθελα να σας κεράσω για να καταλάβετε και για ποιο πράγμα μιλάω. Έλα με φόρα, με Έλα, φόρα. μπράβο, ναι. Ευχαριστώ, Ραούλη. Στην υγειά σας. Α, Την το υγειά αντεράκι του είχε πρόβλημα, λέει. Δεν μπορεί. Αλλά με το που ήρθε πιο κοντά και δεν χρειάστηκε να τεντωθεί, το τσάκωσε. Είδατε πώς έσφιξε το χέρι γύρω από το ποτήρι. Κυρία Λίνη, ευχαριστώ πολύ. Γιατί πάνω απ' όλα είναι η γεύση και το άρωμα και η μυρωδιά. Νομερίγε.
Ποιες κι άλλο. Έχει ζάχαρη. Έχει την ελάχιστη δυνατή. Και ξέρω ότι η κυρία Μαρία δεν πίνει καθόλου ζάχαρη, αλλά θα σας γλυπαρούσα να δοκιμάσετε λίγο, γιατί η φυσική αυτή γεύση νομίζω ότι θα σας ανταμείψει. Θα δοκιμάσω. Θα αρχίσει να τρώει και Όχ. Θα αρχίσει να χοροπηδάει γύρω-γύρω η Μαρία τώρα ή να έχει full νεύρα. ζάχαρη μετά από αυτή τη λεμονάδα. Τα λεμόνια που παίρνω είναι ποιοτικά α κατηγορίας, Ναι. 100% ελληνικά. Δεν βάζω καθόλου συντηρητικά. Η συνταγή ήταν της γιαγιάς μου και συνήθιζα να τη φτιάχνω για τους φίλους μου. Κάποια στιγμή λοιπόν, όταν είχαν οι γονείς μου κάποιο καφέ στην Καλυθέα, Εν τω μεταξύ, ο Βαφιάς κοροϊδεύει το Γιοχάη, αλλά τα ίδια χάλια είναι, έτσι. Αλλά έχει τσαμπουκά ο Βαφιάς και τον πειράζει το Γιοχάη. αποφάσισα να το βάλω στο κατάλογο. Και εκεί Σόφις Lemonade, λίγες θερμίδες, 100% ελληνικά φρούτα, χωρίς συντηρητικά και τεχνικά χρώματα, φαντάζομαι, λέει εκεί. Και κάτω υποψιάζουμε ότι λέει ψάθινη έκθεση. Αυτό. Δεν με διορθώσει κανείς. Αυτό λέει τώρα. Τι διαφορετικό έχει τώρα με αυτό για το. ερχόταν όλος ο κόσμος για αυτή τη λεμονάδα. Οπότε το είδα σαν μια επιχειρηματική ευκαιρία Ναι. και έτσι αποφάσισα να το κάνω σε μεγαλύτερη κλίμακα. Ήρθα εδώ, γιατί θα ήθελα πάρα πολύ να επενδύσετε 20.000 ευρώ για το 12% της εταιρείας μου. Το οποίο ουσιαστικά φτιάχνει λεμονάδα μόνη της και πώς την εμφιαλώνει. Πουλάτε ήδη τη λεμονάδα αυτή. Βεβαίως. Πώς? Έμεινε τίποτα στο ποτήρι, ρε? Χορέκα. Εστιατόρια, ξενοδοχεία, μπαρ. Δεν δίνω σε λιανική. Σε τι συσκευασία? 3 λίτρη και 1,5 λίτρου που είναι, Πού είναι? αυτή εδώ η Eco Pouch οκ. συσκευασία. Είναι από Έλληνα σχεδιαστή και είναι ειδική για τρόφιμα. Έχει η λεμονάδα, πες, δεν έχει σκόνη. Είναι η λεμονάδα συμπυκνωμένη και ο πελάτης κάνει την αρέωση 1/5. Και τι ημερομηνία λήξη γι' αυτό? Οκ. 1,5 μήνα από την ημέρα παραγωγής του. Έχει ζάχαρη, είπατε με σε αυτό. Έχω κρατήσει ένα πολύ μικρό ποσοστό της ζάχαρης, γιατί είναι φυσικό συντηρητικό. Και ο Είναι Βαφιάς δικό αυτό. Βάζω και λίγη στέβια για να... σου είπε ότι έχει ζάχαρη και είπες η απάντησή σου ήταν είναι γλυκό αυτό. Τι θα έπρεπε να ήταν με τη ζάχαρη μέσα. Θέλω να δω τι μαλακία ο Γιοχάη το πάει για να πει όχι. Φαίνεται από το ύφος των ερωτήσεων. Το πάει για να πει όχι. να υπάρχει μια ισορροπία μεταξύ γλυκύτητας και οξύτητας του λεμονιού. Πόσο της εκατό ζάχαρη έχει? Ένα 15%. What the fuck, αυτό δεν είναι λίγο. 15% ζάχαρη. Δεν είναι λίγο, αλλά το λεμόνι δεν κατεβαίνει διαφορετικά. Μην είστε φλόροι. Είναι η δική μου η πρόταση. 15% είναι πάρα πολύ. Δηλαδή στα 100 γραμμάρια, το 15 είναι σαν να πίνω ένα ποτό και να βάζω 3 κουτάλια ζάχαρη μέσα. Ναι, Έξτρα. μόνο που αυτό είναι συμπυκνωμένο. Όταν αραιώνουμε πάει 1/5, οπότε φτάνει στο 3% του τελικού προϊόντος. Εγώ πάντως δεν την καταλάβατε. Οκ, έτσι το ακούω. Αλλά η Coca-Cola δεν είναι γνώμονας, παιδιά, για ζάχαρη. Η Coca-Cola είναι το χειρότερο πράγμα που μπορείς να πιείς. Μετά ίσως το πετρέλαιο. Τώρα αυτό που είπε είναι συμπυκνωμένη η μπουρδα αυτή, οπότε αραιώνεται και 1/5, οπότε δεν είναι τόσο πολύ. Έτσι όπως το είπε στην αρχή ήταν πολύ τρομακτικό. Έπρεπε να συνεχίσει κατευθείαν με το ότι είναι συμπυκνωμένο, άρα και όλα τα σχετικά. Η Εύση έχει άλλο ένα, μήπως? Τι φάση ρε μαλάκα Γιοχάη, τι φάση. Βεβαίως. Δεν θα τη φαλερίσει τη γυναίκα. Καλό στοιχείο αυτό ότι θα σε ξαναπιεί θα Δεν το λένε. καταλάβω καλά, δεν το καταλάβω. Τώρα αυτό το αρχίδι, αν γυρίσει και πει δεν με ενδιαφέρει, στα μούτρα. Στα μούτρα να κολλάνε όλα. Τους πελάτες του μαγαζί. Του άρεσε, λέει, άστο όλο. Το συμπυκνωμένο δώσ' του να πάθει έμφραγμα στο τέλος. Πότε ξεκίνησε αυτή η εταιρεία? Ξεκίνησα το 19, έχοντας ήδη όμως και ένα χώρο εστίασης. Οπότε έτρεξα και τα δύο μαζί και ουσιαστικά το 19 δεν έκανα πάρα πολλά πράγματα. Ίσα που Βαριόμουνα. έστεισα το εργαστήριό μου και πήγα να ξεκινήσω το 20. Μια καλή χρονιά ήταν το 21, Τι τζίρο είχε στο 21? γύρω στους 15.000 τζίρο. Το 22 το διπλασιάσαμε, πήγαμε στις 32.000 τζίρο Okay. και θα προσπαθήσουμε να τριπλασιάσουμε. Να πάω στους 90. Αυτός είναι ο στόχος για φέτος.
Βαθιάς δεν πίστηκε. Να πούμε ότι έστειλε μόνη της τα πρώτα 2 χρόνια μέχρι και τη λεμονάδα. Και έκανε όλο το κομμάτι. Από την παραγωγή μέχρι τις πωλήσεις. Μόνη σου βγαίνεις και το πουλάς μόνη σου. Ναι, κάνω πώληση καθημερινά, πάω από door to door, παίρνω τηλέφωνα. Και έχεις σπουδάσει κάτι σχετικό με το Έχω αντικείμενο? σπουδάσει συντήρηση αρχαιοτήτων και έργων τέχνης. Παρ' όλα Σχετικό είναι. αυτά δεν έβρισκα δουλειά πάνω στο αντικείμενό μου. Γιατί οπότε άραγε? αποφάσισα να ασχοληθώ με την επιχείρηση των γονιών μου κάποια στιγμή. Τι κοστίζει και τι του πουλάτε? Πουλάω στα 15 ευρώ το λίτρο και το κόστος μου είναι γύρω στα 7 με 8 ευρώ το λίτρο. Τι προσωπικό έχεις μέσα στο εργαστήριο? Ένα άτομο αυτή τη στιγμή. Και μέχρι τώρα τι επένδυση έχεις κάνει στην εταιρεία? Περίπου 30.000 ευρώ. Και τι χρειάζεσαι για να φτάσεις στο μισό εκατομμύριο? Ποια είναι τα βήματα? Τα βήματα... αυτό που χρειαζόμαστε είναι λίγο καλύτερες υποδομές για να είμαστε σίγουροι ότι θα μπορούσαμε να ανταπεξέλθουμε και σε μια παγκόσμια αγορά. Τσακ, το είδατε αυτό πώς το είχε αποστηθήσει, το έφτασε, το έψαξε λίγο εδώ πέρα, πώς το είχαμε πει αυτό, έτσι. Κλακ, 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 κλακ. Παπαγαλία το είπε. Καλά έκανε, δεν το λέω επικριτικά. Απλά φάνηκε. Πέρυσι είχαμε πάει στην Food Expo και είχαμε πάρα πολύ μεγάλη ανταπόκριση από τις αγορές και στο εξωτερικό. Θέλαμε πάρα πολύ συνεργασία. Βάζει αυτό γκολ νομίζω. Τον μπερδεύει πολύ, έπρεπε να είναι πιο... Γιατί τον μπερδεύεις, Αυτό που θέλω να ρε ακούσω είναι ότι για να Μπαρμπαμπρίλιο, φτάσω στους 500.000 έσοδα θα πρέπει να μπω σε τόσα καταστήματα, να έχω τόσο προσωπικό, να μεγαλώσω το εργαστήριο μου τόσο για να μπορέσω να έχω την παραγωγή. Και γι' αυτό για θα να πει κάνω όχι. Αυτό. Χρειάζομαι marketing αυτό το ποσό. Θα ήθελα μια πιο συγκεκριμένη απάντηση, έτσι ώστε να με πείσεις ότι αν δουλέψουμε μαζί θα έχουμε την ίδια πορεία για να μεγαλώσουμε την εταιρεία. θα της το δώσω αυτή τη φορά της Μαρίας. Δεν έχει άδικο σε αυτό που λέει. Ήταν generic και πολύ safe η απάντηση που έδωσε. Έτσι θα σας μιλήσω λίγο και με slang Περέας. Έτσι μιλάμε εμείς εδώ. Θέλει να είναι λίγο πιο... μηχανήματα, τάδε παραγωγές να ανοίξουμε και τα σχετικά. Δεν πήρα την απάντηση που ήθελα. Τόσα Θα έχουμε έπρεπε μάθει να πει. σε τόσα Μπορώ να πω επεισόδια. ότι έχω απογοητευτεί λίγο, γιατί σε βλέπω πολύ δυνατό κορίτσι. Σιγά, αλλά ρε. επειδή δεν είδα αυτό το πάθος, αυτή την ένταση που περίμενα από σένα. Δεν με Ξεκίνα να χορεύεις γύρω-γύρω και να πετάς παντού λεμονάδες. Δείξε ένταση. έχεις πείσει και γι' αυτό είμαι εκτός. Α, βγήκε κιόλας. Δεν την έδωσε καν την ευκαιρία να απαντήσει. Αυτή η λεμονάδα πρέπει να είναι παγωμένη. Θέλει ψυγείο πάντα, ναι. Οπότε στα σούπερ μάρκετ είσαι εκεί που είναι τα γάλατα κτλ. Εσύ ρε Γιωχάη, όταν πας και πίνεις χυμό, είναι σε θερμοκρασία κάτουρου. Θα μπορούσε, ναι, αν και δεν έχουμε ξεκινήσει ακόμα διαδικασία για λιανική. Χονδρική μόνο για χορέκα κάνω. Στη χωρέτα τι κάνει, δηλαδή πάλι το πουλά. Χορεύει. Απλά έχουν μικρότερο όγκο οι συσκευασίες. Για να κάνεις μια λιανική και να μπορείς να είσαι προετοιμασμένος για να πουλήσεις μεγάλες ποσότητες, Ναι. χρειάζεσαι χώρους αποθηκευτικούς. Δηλαδή, αν σου πει μια μεγάλη αλυσίδα αύριο και θα σου πει κάποιο να πα στο χ μεγάλο σούπερ μάρκετ. Αχα. Αν υπάρχει ο τρόπος να βρω κεφάλαιο, εννοείται θα το κάνω. Κάτσε, γιατί να βρει κεφάλαιο, αυτό θα σου δώσει παραγγελία. Και θα σου δώσει και προκαταβολή, λέω εγώ 30%. Ναι, απλά δεν γίνεται από τη μια μέρα στην άλλη αυτό, με την έννοια ότι χρειαζόμαστε κάποιο χρόνο για να γίνει πραγματικότητα. Το να στηθεί ένα προϊόν λιανικής θέλει συγκεκριμένη ετικέτα, να βρει το packaging. Κάτσε, συγγνώμη, ξαναρωτάω. Έχει προϊόν εκεί πέρα. Να Ναι, πω. Αυτό το πράγμα άλλαξε την ετικέτα και θα σου το όπω είναι. Το ίδιο. ναι. Γιατί να το στείλει διαφορετικά, δεν καταλαβαίνω. Απλά θεωρώ ότι χρειάζομαι περισσότερο χώρο για να μπορώ να είμαι σίγουρη ότι όταν μου κάνει κάποιος μια παραγγελία θα μπορώ να ανταπεξέλθω. Θες ότι Τι, δεν θες να αλλάξεις τι εννοείς χώρο, γιατί δεν τους λέει να επενδύσω σε εργαστήρι, εργοστάσιο, οτιδήποτε τέλος πάντων και κάτι και λέει για την ετικέτα για ένα υποτιθέμενα έτοιμο προϊόν. Γιατί εκεί το έχει μπροστά του το προϊόν, έχει την ετικέτα, έχει την επωνυμία τέλος πάντων πάνω. Τι είναι αυτά που κάθεται και λέει τώρα κι αυτή. την ποιότητα του προϊόντος, δεν θες να το παστεριώσεις, δεν θες να βάλεις συντηρητικά. Αυτό είναι η ουσία. Για να μπει στο ράφι, χαλάει το προϊόν. Βλέπω ότι είσαι λίγο δύσκολη στη συνεργασία. Και γι' αυτό λόγω είμαι εκτός, γιατί δεν θέλω να βρεθώ σε καμία αντιπαράθεση μαζί σου. Στο Οχ. που πρέπει να βάλουμε τα προϊόντα και να μου λες α, όχι, δεν Γιατί είμαι και δύσκολα τώρα, το αντερό μου λίγο τσούζι, δεν μπορώ σήμερα. γίνεται. Α, όχι, δεν θα κάνουμε. Α, όχι, το ένα, το άλλο. Οπότε λέω, α, καλύτερα. Είμαι ρεαλίστρια απλά και θέλω να είμαι σίγουρη όταν λέω κάτι ότι μπορεί να γίνει. Μα σου έρχεται το σούπερ μάρκετ και σου βάζει μια μεγάλη παραγγελία για ένα χρόνο και Ναι. θα πει ότι α, θα δούμε αν μπορούμε, θα δούμε αν θα κάνουμε.
Θέλω να μάθω και θέλω να κάνω. Ναι, αλλά όταν έχεις ένα σούπερ μάρκετ δεν είναι να μάθεις, να προχωρήσεις, να γίνει το deal. Μας είπες ότι είσαι τώρα σε εστιατόρια. Ναι. Ποια εστιατόρια? Ένας από τους καλύτερους πελάτες μου και είναι μια συνεργασία ετών με τον κύριο Φιλιππόπουλο, είναι από τον κόλφ της Γλυφάδας. Μετά έχουμε και Ποιο? Είπε mini golf Γλυφάδας. αρκετές συνεργασίες στο κέντρο, την παραλία, beach bar. Σκέφτομαι ότι εσύ θα ήθελες να βγεις στο εξωτερικό. Right? Δεν κάθεται πάνω στο γράφει για πολύ καιρό. Είναι 1,5 μήνα. Μέχρι που να το φτιάξεις εδώ, να το στείλεις, ας πούμε, στο Λονδίνο, right? Ναι. Έχει χαλάσει. Και γι' αυτό είμαι χτός. Καλά, δεν μπορεί να το πουλάνε σαν φρέσκο. Δεν είναι ότι πλέον οποιαδήποτε μεταφορά γίνεται σε μήνες. Έχουν προχωρήσει οι τεχνολογίες της μεταφοράς. Φτάνουν γρήγορα τα προϊόντα, ας πούμε, τώρα σε γύρω χώρες. Εμένα η γεύση μου άρεσε πολύ. Ναι. Θα προτιμούσα να μην έχει ζάχαρη γλυκαντικά. Καλύτερα να είναι λίγο πιο ξινό και να μην έχει γλυκαντικά. Συμφωνώ μαζί του βέβαια σε αυτό. Θα προτιμούσα να μην έχει καθόλου ζάχαρη. Αλλά καταλαβαίνω γιατί το κάνει. Δεν έχει τίποτα, ας πούμε, παρά να έχει Αυτό. και να είναι λίγο πιο γλυκό. Τι λεμονάδα, άμα δεν είναι γλυκά, Δεν παιδιά. μου βάλει τίποτα μέσα. Τι ξινό τώρα, εντάξει. Αλλά δεν μπορώ να επενδύσω γιατί δεν θα μπορώ να σου προσφέρω πέρα των χρημάτων κάτι έξτρα. Ναι. Γι' αυτό είμαι εκτός. Οκ. Τη χάσαμε τη λεμονάδα. Εγώ δεν έχω καμία επαφή με χορέτα. Αυτό στο φαρμακείο δεν στέκεται. Μόνο εκεί θα μπορούσα να σε βοηθήσω. Μα και εσύ μόνο με φαρμακεία θα ασχολείσαι μια ζωή. Πες και τη λεμονάδα. Ωρε φίλε. Καλά της είπε βέβαια. Γιατί είναι η μοναδική σε αντίθεση με όλους τους υπόλοιπους που και που επενδύουν και σε κάτι το οποίο είναι διαφορετικό από το είδος τους. Η Λιλή είναι η μοναδική που εκεί, αν δεν μπαίνει φαρμακείο, δεν ξυπνάω καν. Θα κάθομαι στην καρέκλα ζωγραφισμένα από την έξω πλευρά μάτια και θα είμαι έτσι. Αυτό το πράγμα. Καλά την είπε. Τίποτα, τώρα για να το πάρει πρέπει να το κάνει, να το αποξηράνει και να το κάνει χάπια λεμονάδας για να το βάλει στα φαρμακεία. Θέλεις κάποιον δίπλα σου να σου μεταφέρει τη γνώμη του, την άποψή του για το πώς μπορεί να προχωρήσει η δουλειά σου πιο πολύ. Δεν θα μπορώ να είμαι εγώ. Σε ακούμε, σε πιστεύουμε κιόλας, όχι μόνο σε ακούμε. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλή τύχη. Εντάξει, Πάρα πολύ. Να Κρίμα. είστε καλά. κρίμα. Ο άλλος κόλλησε σε λεπτομέρεια, η άλλη δεν θέλει καθόλου ζάχαρη. Εντάξει. Ωραία ιδέα έριξε ο φίλος πιο για να το κάνει χάπια τη λεμονάδα. Να το σμπρώξουμε εμείς αυτό, χάπια λεμονάδα. Κρατάτε, σημειώστε ιδέες. Είπα για την τέλη και λέει: όχι, θα δούμε, θα το σκεφτώ κτλ. Ας μην μπλακωθούμε τότε. Ας μπλακωθούμε τώρα, άμα είναι. Θεώρησα ότι ήταν μια ερώτηση ρητορική. Δεν ήταν κάτι το οποίο πάμε να το κάνουμε αύριο και απάντησα σε ένα πολύ θεωρητικό πλαίσιο. Ίσως να μην κατάλαβα εγώ καλά δηλαδή. Μπορεί. Βάλεις και 3 πατίνια. 3 ή πιο όλα. Ήταν ωραία. Εμένα με Μαρή. έπιασε πονοκέφαλος από τη ζάχαρη, να σου πω. Σιγά μωρέ, σιγά βρε πριγκίπισσα που κοιμήθηκες με τον Μπιζέλη και δεν μπόρεσες να βολευτείς τον ύπνο, σιγά. Σε έπιασε πόνο κέφαλος από τη ζάχαρη. Η αλήθεια είναι ότι είμαι ακόμα αρκετά άπειρη και θεωρώ ότι χρειάζομαι λίγο περισσότερη αυτοπεποίθηση, ίσως να πιστέψω περισσότερο στο προϊόν μου. Δεν ξέρω, πιστεύω πάρα πολύ στο προϊόν μου. Στον εαυτό σου. Στον εαυτό μου δεν ξέρω. Σε ό,τι τη έλεγα ήταν διστακτική και δεν απάνταγε σε αυτό που τη έλεγα. Δηλαδή, σκέψου αργότερα να θε να τη πει να κάνει κάτι, σου λέει όχι, μα ίσω κτλ. Δεν μπλέκει σε τέτοιε ιστορίε. It's enough που λέμε. Έτσι το λένε, όντως. Ωραία πόλη εδώ, η Αλεξανδρούπολη. Μου είπανε ότι Όπα. έπαιζες μπάλα λέει στην ΑΕΚ, έπαιζες μπάλα στον Εδεσσαϊκό, στον Άρη, Ελευσίνα, Φέρεια, Λάρισα. Ποιος είναι αυτός, Γύρω στα 12 χρόνια με 13 επαγγελματικό ποδόσφαιρο. Εθνικές ομάδες, τον κύριο Μπάκεβιτς. Είχε τον Μπάκεβιτς στον προπονητή. Ναι. Βρισκόμαστε στο Dragon Den για να δείξουμε Γιώργος ένα Θεοδωρίδης. καινούργιο άθλημα και πως η ζωή του ποδοσφαιριστή δεν σταματάει σαν γήπεδα. Λέω να What? εσύ παίζεις πινκ-πονγκ. Αυτό τι είναι, πινκ-πονγκ. Παιδιά, αυτό δεν είναι πινκ-πονγκ. Αυτό τράβωσε στην κατασκευή. Είναι σαν παραμορφωμένο. Σαν να το αφήσαν στον ήλιο και να έγιψε. Ο στόχος είναι να διακρίνουν οι Dragons την καινοτομία του προϊόντος. Καινούριο και να άθλημα, επενδύσουν πάνω σε ετοιμαστείτε. αυτό. Θα θέλαμε πάρα πολύ να επενδύσει σε εμά ο κύριος Δημήτρης Μάλιος
για να σπάσουμε τα σύνορα με το προϊόν μας. Καλά, η πρώτη φορά που το έχει δει αυτό. Τι είναι, το ξέρεις? Το ξέρω, ναι. Το έχω ξαναδεί. Είναι έτοιμο μπροστά ο Μάλιος. Ναι, το έχει δει στο Star Trek. Είναι σπορ. Πώς λέγεται το σπορ? Μαλάκα, πόσο μας κάποιες... Εντάξει, έχω πολλά προβλήματα με τους Αμερικάνους, αλλά σε κάποια πράγματα πώς μας ξεφτιλίζουνε. Έτσι. Που όχι ότι αναγκαστικά είναι απαραίτητες γνώσεις που έχουνε, αλλά σε τέτοια πράγματα πώς μας ξεφτιλίζουνε. Τέκμον. Είμαστε πολύ σίγουροι για τον εαυτό μας και για το προϊόν μας και πάμε να σκίσουμε. Ξέρουν το άθλημα. Εντάξει, ο Γιώργος είναι φοβερός, δεν υπάρχει δηλαδή. Σαν άνθρωπος κιόλας. Φύγαμε, Όπα. το έχουμε. Το μαράκι ποιανού συνεργάτη θα ήτανε? Αν μπήκε και ομάδα. Α, κατάλαβα ποιο είναι. Στην αρχή νόμιζα ήταν πινκ-πονγκ για λοξούς. Οκ. Πινκ-πονγκ με τα πόδια. Πρώτη φορά το βλέπουνε δηλαδή. Βασικά ο Μάλιος παίζει να ασχοληθεί. Ένα σπάικ. Ο Τάσος δεν ξέρω καν αν είναι εκεί τώρα που είναι ο Να το Μάλιος. και ο Γιώργος, έτσι. Πάμε. Πάμε να δούμε. Και τι ακριβώς θέλουν να κάνουν, δεν κατάλαβα. Να το δούμε λίγο. Ονομάζομαι Θεοδωρίδης Γιώργος. Γεια σας. Γεια σας και από μένα. Ονομάζομαι Λαγός Κωνσταντίνος. Ερχόμαστε από τη Βέρεια και αντιπροσωπεύουμε Εντάξει. Έχουμε κλείσει deal. την εταιρεία Tecmon Ελλάς. Ο μεγαλοδιοκτήτης της εταιρείας είναι ο Γιώργος Θεοδωρίδης, πρώην επαγγελματίας ποδοσφαιριστής υψηλού επίπεδου εθνικών ομάδων και σε ομάδες αλφα-εθνικής όπως ΑΕΚ, Άρης, Δεσσαϊκός και Εδώ μεταξύ παίζει να ήταν πριν 50-60 χρόνια ο άνθρωπος, αλλά δεν ξέρω. Λάρισα. Το Tecmon είναι ένα υβριδικό κυρτό τραπέζι όπου παίζονται 5 αθλήματα. Το ένα το είδατε είναι το ποδοβόλεϊ, μπορεί να παίχνει Ναι. και βόλεϊ και τένις και handball. Όχι και τένις, ρε ping-pong. μάνα μου, και εσύ Επίσης, ping-pong. πολύ σημαντικό, η κυρτότητά του βοηθάει ώστε να παίξουν και αθλητές αμαία, χωρίς να τραυματιστούν. Εμείς έχουμε αυτή τη στιγμή την Σωστή αποκλειστικότητα πάσα διάθεση για στην Ελλάδα inclusivity. και σε κάποιες χώρες του εξωτερικού που δεν Αποκλειστική διάθεση στην Ελλάδα. Μπορείς να το κάνεις αυτό? Τι θα πει αποκλειστική διάθεση, τι, τα τραπέζια? Γιατί δεν μπορεί να βάλει κάποιος άλλος τραπέζι να φέρει. έχουν αποκλειστικότητα, για παράδειγμα η Αγγλία. Και Έτσι τη Μάρια, έτσι. Μ' άρεσε. ζητάμε από το ποσοστό Την του έχουνε 16% πάρει χαμπάρι. Ζητάμε τις 60.000 ευρώ. 60 και 16. Μας από τον Απρίλιο του 2021 μέχρι τώρα έχει ένα κύκλο εργασιών 172.000 ευρώ. Όπου το ποσοστό κερδοφορίας επί των πωλήσεων κυμαίνεται από 35 ως 42% και μια καθαρή κερδοφορία μείον τα έξοδα κοντά στο 33 με 35%. Ο Γιώργος έχει αγχωθεί πολύ. Το βλέπω, είναι... Πόσο κάνει το 91 με 96 έπαιζε η ΑΕΚ και έχει πάρει και πρωτάθλημα. Άντε ρε, μπράβο του. τραπέζι? Η τιμή του κυμαίνεται μεταξύ 2 και 4.000 ευρώ ανάλογα από αυτό που θα διαλέξουμε. Ποιοι τα αγοράζουν? Ιδιώτες περισσότερο ή σωματεία? Έχουμε στραφεί Φαντάζομαι κυρίως και σε τα δύο. B2B πελάτες. Δήμους, σε σχολικές μονάδες δευτεροβάθμιας εκπαίδευσης, σε αθλητικές κατασκηνώσεις και επίσης σε εταιρείες εμπορίας αθλητικών ειδών. Υπάρχουν περίπου 850 γυμναστήρια με 1.000 στην Ελλάδα. Αν Ναι. πάρει το κάθε γυμναστήριο ένα, θα πουλήσουμε 1.000 τραπέζια. Αν πάρουν και όλοι οι άλλοι που λέτε και τα λοιπά, άντε να πουλήσουμε άλλα 500 τραπέζια. Λοιπόν, έρχεται, το μυρίζομαι και θα πει ότι είναι περιορισμένη η αγορά και ότι είναι λίγα, οπότε δεν θα ασχοληθώ. Παρ' όλα αυτά, θυμάστε τι είχε γίνει στο προηγούμενο επεισόδιο με το Γιοχάι. Όποτε θέλει το θυμάται αυτό. Αγοράνουμε όχι. 2.000 τραπέζια. Μετά τι κάνουμε? Μετά πάμε για καφέ, ρε Γιοχάι. Άμα πουλήσεις τόσο πολλά κομμάτια, από 2 με 4 χιλιάρικα, μετά πας για καφέ. Υπάρχουν σχολικές μονάδες, υπάρχουν αθλητικές ακαδημίες, είναι 10.000 και ερασιτεχνικά σωματεία. Υπάρχει μεγάλο αντικείμενο πώληση. Θα ήθελα να το δοκιμάσω. Μπορεί να και μαζί άμα θες. Όπα, ρε. Ναι. Α, ορίστε, θέλει να το δοκιμάσει. Όπα, ρε. Πάμε. Α, έτσι. Είναι αλλιώς, θέλει άλλο κόλπο. Έχει φάλτσο ο Τάσος. Να κάτσω κάνω πιο απλό.
Πολύ θετικό αυτό, έτσι. Πολύ θετικό, πολύ πάμε. Δεν ξέρω αν είναι θετικό, γιατί θα απογοητευτεί ο αποτυχημένος ο Γιοχάη και μετά θα πει δεν θέλω να ασχοληθώ. Είναι κυρτό. Είδες, Εντάξει, δεν το έχουν θα πολύ. γίνει ρεζίλι. Είναι το κυρτό που κάνει τη δυσκολία, αλλά εξοικειώνεσαι πολύ εύκολα. Το καλό είναι ότι είναι διασκεδαστικό για αυτούς από ό,τι φαίνεται. Εγώ δεν βλέπω να το παίζουν ευκολία πάντως σε αυτό το τραπέζι. Κοίταξε, σε φαρμακείο χωράει πάντως, να ξέρεις. Μπορεί να παίζει ο φαρμακοποιός με τον πελάτη. Άμα κερδίσει, να δίνει έκπτωση. Σκέψου του. Βλέπω ότι από το 21 μέχρι σήμερα έχετε κάνει 172.000, περίπου μια διετία. Ένα 35% καθαρό κέρδος. Ναι. Άρα αυτό είναι 60.200 ευρώ τη διετία. Ας υποθέσουμε απλοϊκά 30.000 το χρόνο. Ξεκίνησε Μας τώρα ο ζητάτε, λοιπόν, μαθηματικός. να αγοράσουμε ουσιαστικά την εταιρεία με ένα PE 12,2. Τι σας κάνει βέβαιους ότι όντως θα δούμε μία αύξηση τζίρου και κερδοφορίας η οποία να δικαιολογεί την ανάπτυξη της εταιρείας και της επένδυσής μας? Ωραίος ο Ο Τάσος. όγκος είναι πολύ μεγάλος μόνο για την Ελλάδα, πέρα από το εξωτερικό. Αυτό βέβαια σε συνδυασμό με τη διάδοση του αθλήματος, γιατί ήδη έχει πάρει έγκριση να μπει και στην Ολυμπιάδα, από ό,τι γνωρίζω, από 28 ομοσπονδίες το έχουν εγκρίνει για να γίνει επίσημο άθλημα. Λίγο τραβηγμένο το ακούω αυτό. Να μπει κάτι τόσο αστείο στους Ολυμπιακούς Αγώνες, αλλά τέλος πάντων, δεν ξέρω γιατί αυτό το χρησιμοποιούν κάθε φορά σαν γνώμονα. Αλλά ναι. Πουλάμε 10.000 τραπέζια. Μετά κάνουμε. Δεν χρειάζεται να κάνουμε τίποτε μετά. Εννοείται ότι οικονομήσατε και τέλος. Αυτό είναι. Όχι αυτό και εντάξει. Γιατί αν το εννοείται αυτό, τότε εγώ με Μαλάκα. εκτός από την αρχή. Γιατί. Όχι, όχι, όχι. Μόνο το λέω. Εντάξει, οκ, Η δηλαδή. λογική είναι Πρέπει να κάνουμε κάτι άλλο μετά. Βεβαίως, η λογική είναι εφόσον γίνει και επίσημο άθλημα και διαδοθεί, γιατί έχουμε τη δυνατότητα να το πουλήσουμε και σε άλλες χώρες του εξωτερικού, αυξάνεται πολύ αυτό το κομμάτι μετά. Αν το είχατε από τώρα, θα ήταν ενδιαφέρον αυτό. Τι να έκανα από την τώρα. αγορά εδώ, με την εμπειρία που έχω, γύρω στα 6 εκατομμύρια. Ωραία. Οι μέγιστες πωλήσεις που θα κάνετε για αυτό το τραπέζι στην Ελλάδα, με το ενδιαφέρον που υπάρχει, Πολύ κοντά εσείς αυτό που λέτε. είναι γύρω στα 6 εκατομμύρια. Οπότε δεν έχει χώρο για επένδυση, κατά τη γνώμη μου, αυτό το πράγμα. Οπότε that's it. Για την Ελλάδα, για το εξωτερικό. Ναι, αλλά ακόμα δεν έχουμε εξωτερικό. Επενδύστε για να πάμε και το. Βάλαν το cheerleading στους Ολυμπιακούς. Κάποιος με κοροϊδεύει τώρα, έτσι. Κάποιος με κοροϊδεύει. Επίσης πρέπει να σταματήσουν να μιλάνε με το Γιοχάη. Όταν αρχίζει και μιλάει για αυτό το πράγμα, είναι τόσα κομμάτια, άρα μέχρι εκεί φτάνεις. Μόνο 6 εκατομμύρια αν πουλήσεις. Έπρεπε να τον πούνε. Μετά θα σε δίνουμε ένα σφυρί και θα πηγαίνεις τα βράδια από τους συλλόγους και θα τα χαλάς. Και θα ξαναπουλάμε τραπέζια στους ίδιους. Να έχουμε στο εξωτερικό. Λέτε εξωτερικό, αλλά η κατασκευή είναι μια ουγγρική εταιρεία. Σωστά, εσείς είστε αντιπρόσωποι. Έτσι. Άρα, εφόσον εγώ είμαι κατασκευαστής και εσείς αντιπρόσωπος, μπορώ εγώ να επιλέξω ως κατασκευαστής άλλους αντιπροσώπους στην Ευρώπη. Έχω πάρει τη διαβεβαίωση ότι οι χώρες που δεν έχουν αποκλειστικότητα θέλουν να συνεργαστούν μαζί μου. Αυτό για πόσο διάστημα, γιατί αντιπρόσωποι έχουν μια ημερομηνία λήξης. Εγώ την έχω για 10 χρόνια. Την έχετε για 10 Ελλάδα χρόνια, και οκ. για κάποιες... Για Ελλάδα, για Ελλάδα. Για άλλες χώρες όμως δεν έχετε κάτι Δεν αυτή έχουν τη στιγμή. ξεκινήσει καν. Άρα υπάρχει το ρίσκο, αυτό που λέει ο Λέων, ότι εάν για οποιοδήποτε λόγο πάτε εκπληκτικά και οι Ούγγροι αποφασίσουν όλη την υπόλοιπη Ευρώπη, την Αμερική, θα την αναπτύξουν με κάποιους άλλους αντίστοιχους. Λογικά, ναι. τοπικά. Δεν έχετε κάποια. Δέσμευση. Ναι. Προφορικά μας έχουν πει το OK. Προφορικά. Σωστά, εσείς είστε αντιπρόσωποι. Έτσι. Άρα, εφόσον εγώ είμαι κατασκευαστής και εσείς αντιπρόσωπος, μπορώ εγώ να επιλέξω ως Άρα πώς μιλάει αυτός για εξωτερικό, εφόσον είναι αντιπρόσωπος της Ελλάδας συγκεκριμένα. κατασκευαστής άλλους αντιπροσώπους στην Ευρώπη. Έχω πάρει τη διαβεβαίωση ότι οι χώρες που δεν έχουν αποκλειστικότητα θέλουν να συνεργαστούν μαζί μου. Αυτό για πόσο διάστημα, γιατί αντιπρόσωποι έχουν μια ημερομηνία λήξης. Εγώ την έχω για 10 χρόνια. Την έχετε για Ελλάδα και για κάποιες. Για Ελλάδα, για Ελλάδα. Για άλλες χώρες όμως δεν έχετε κάτι Δεν αυτή έχουν τη στιγμή. ξεκινήσει καν. Άρα υπάρχει το ρίσκο, αυτό που λέει ο Λέων, ότι εάν για οποιοδήποτε λόγο πάτε εκπληκτικά και οι Ούγγροι αποφασίσουν όλη την υπόλοιπη Ευρώπη, την Αμερική, θα την αναπτύξουν με κάποιους άλλους αντίστοιχους. Εντάξει, αυτό ναι. Τώρα έτσι όπως είναι, ναι. Να πω την αλήθεια, νωρίτερα εγώ ίσως δεν το κατάλαβα, γιατί θεώρησα ότι είναι κάτι μορφής είτε πατέντα είτε ευρύτερη συνεργασία με Ευρώπη. Αλλά άμα είναι μόνο αυτός για Ελλάδα, τότε ή θα πρέπει να διαπραγματευτεί για περισσότερες χώρες, που δεν ισχύει κάτι την ώρα που ήρθε εδώ να ζητήσει λεφτά, ή να δεχτεί το γεγονός ότι θα έχει πολύ περιορισμένη αγορά. Κάποια... Δέσμευση. Ναι.
προφορικά μας έχουν πει το OK. Εμένα με κοίταξε στα μάτια και με είπε σε υπόσχομαι. Έλα. Πώς κάνετε marketing εδώ στην Ελλάδα, Νάκη Μαρία. Νάτι, για να διαδώσετε την ιδέα του Tech Ball και να σας μάθει ο κόσμος? Παρουσιάζουμε το προϊόν και μετά στείλουμε την επίδειξη. Οπότε το πλάνο είναι να πάτε σε όλη την Ελλάδα και να το δείξετε. Tour de Μπράβο Greece. σας που βρήκατε κάτι μετά το ποδόσφαιρο να κάνετε, το οποίο σας φέρνει πάλι στον χώρο του αθλητισμού, αλλά σας βάζει και στον χώρο της επιχειρηματικότητας. Δεν το περίμενα. Ναι. Για μένα δεν είναι κάτι που με ενθουσιάζει προσωπικά για να ασχοληθώ και να σας βοηθήσω. Και μόνο για αυτό το λόγο είμαι εκτός και σας εύχομαι καλή επιτυχία. Μόνο για αυτό. Έτσι. Καθαρά και μόνο για αυτό. Πιστεύω το business plan είναι να δώσουμε τραπέζια παντού και να παίρνουμε, ας πούμε, για Να μισή δώσουμε. ώρα και να έχουμε κόσμο να έρθουν να πληρώνουν κάθε 15 λεπτά ή κάθε μισή ώρα. Κάθε Πήγαινε ώρα. μετά να κάνεις collect τις πληρωμές εδώ. Δεν κάνουμε collect εμείς τίποτα. Τα payments. Τα payments θα πληρώσουν τα παιδιά έτσι πως έρχονται μέσα στο μέρος, στο κατάστημα. You still need to collect, ας πούμε. Αφού παίρνεις μέσα στο κατάστημα. Εντάξει, τώρα και ο Γιωχάη εδώ πέρα λες και έχει κάνει brain freeze από την παγωμένη λεμονάδα πριν. Όταν πας να νοικιάσεις μια εγκατάσταση κάτι, πληρώνεις τα λεφτά μπροστά και μετά το χρησιμοποιείς, ρε βλαμένε. Τι θα κάνεις, θα στέλνεις μπράβους να σπάνε γόνατα? Δίνεις τα 10 ευρώ σου και πληρώνεις. Και Ναι, παίζεις. αλλά δεν δικάω στα μάτια. Είναι ένα license. Ναι, εντάξει. Στην Ελλάδα είναι λίγο διαφορετικά τα πράγματα. Γιατί? Στη θεωρία αληθινοί άνθρωποι, δηλαδή πιστεύω ακριβώς αυτό που λέτε είναι αυτό που εννοείτε, αλλά δεν μ' αρέσει το business. Γιατί θεωρώ ότι όταν γεμίσετε ή πουλήσετε αυτά που πρέπει, θα πρέπει να σκεφτείτε κάτι επόμενο. Ναι, ισχύει. Εκεί Εντάξει, θα οκ, κολλήσετε οκ. αν δεν βρείτε ποιο είναι το επόμενο πράγμα. Και επειδή δεν θέλω να κολλήσω κι εγώ, Δεν φτάσαμε ακόμη μέσα. μα το σκεφτόμαστε πριν φτάσουμε. Σωστά, εντάξει, οκ. Το σωστό business να σκεφτούμε από την αρχή ποια είναι η στρατηγική. Γι' αυτό είμαι εκτός. Οκ. Εγώ θα έλεγα ότι είμαι εκτός όλων αυτών των πραγμάτων. Δεν άκουσε πριν που έλεγα να το βάλει στα φαρμακεία με εκτός και τέτοια, αλλά τέλος με πάντων. συγκινούν. Οπότε δεν μπορώ να δω μέλλον σε κάτι τέτοιο, όχι γιατί δεν θα πάτε εσείς καλά. Σας εύχομαι να πάτε πάρα πολύ καλά. Δεν Ναι. μπορώ εγώ όμως να επενδύσω. Ισχύει. Σε Μου νιώθουμε. αρέσει πάρα πολύ αυτό που κάνετε. Όπα. Πιστεύω ότι δεν μπορεί να είναι σωστό ότι έχει Όχι, θα εγκριθεί να δώσει. γίνει Ολυμπιακό άθλημα, δεν έχει περάσει καν από επίδειξη. Αλλά αν το καταφέρετε, θα είστε ίσως οι πρώτοι που γνωρίζω στον κόσμο που το έχουν καταφέρει αυτό από το 1896. Μακάρι. Και αν θέλετε μία συμβουλή, βεβαιωθείτε ότι με τους Ούγγρους έχετε ένα εξαιρετικό συμβόλαιο που σας δίνει πολύ μεγαλύτερη γεωγραφία ή χρονικό διάστημα. Γι' αυτό το λόγο είμαι εκτός. Το σέβομαι. Το σέβομαι. Όχι, στον Τάσο δεν μπορούμε να πούμε όχι. Σου δίνω τα 60.000. Ο Αμερικάνος είναι τέρμα ζάβλακας, εντάξει. Θα βάλει γκολ. Οκ. Αλλά Τι, πόσο ποσοστό? εγώ θέλω πιο πολύ μεγάλο ποσό της εταιρείας. Έτσι. Ο Αμερικάνος ρουφάει. 20% Τι είπε? της εταιρείας. Όπ, θα χάσουμε το χαρτζηλίκι. Αλλά να ξέρετε ότι μπορώ εγώ να φέρω αυτό το πράγμα στην Αμερική. Right? Στην Αμερική υπάρχει ήδη, ρε μαλάκες, εδώ και 7 χρόνια, δεν ξέρω κι εγώ τι να φέρει στην Να Αμερική αλλάξουμε εσύ. το business plan, να έχουμε κάτι που να παίρνουμε κάθε χρόνο. Πολύ ζήτησα. Πάρα πολύ. Τώρα ξεκίνησαμε άνθρωποι. Δεν τον νοιάζει και έχει δίκιο σε αυτό. Θες δεν θες. Επειδή είναι σοκαριστική, μπορείτε να πάτε πίσω να τη σκεφτείτε και Ευχαριστούμε αν θέλετε να έρθετε με μια άλλη προσφορά. Εγώ λέω θα το πάρουνε. Πραγματικά σοκαριστική 60%. Μ' αρέσει ο τύπος αυτός. Γύρες. Κας γκράσο ρας. Δεν Πολύ έχω σωστό. κάτι ακόμα και δεν έχω καλό business plan ακόμα. Αλλά είναι καλή ιδέα και θα πιάσει. Φτάσουμε στα 30%. Στο 30%. 60% τους παίρνει στην εταιρεία όλοι. Και την καλή ιδέα και την εταιρεία και όλα. Εντάξει, τι λες. Πάμε. Οκ. Παίζει να μην ασχοληθεί καθόλου, απλά να την απορροφήσει στην εταιρεία. Το σκεφτήκαμε Ναι. και την αύξηση του ποσοστού από το 16 μπορούμε να το πάμε στο 30. Με τα 60.000. Θα τους πει όχι ο Αμερικάνος. Πάρα πολύ γενναιόδορη. Πολύ generous. Πάρα πολύ όντως. Πρέπει να το σκεφτείς, είναι πολύ γενναιόδορη η προσφορά. Μην το σκεφτείς. Οκ. Α, το δέχτηκε. Περίμενε.
Τι οκ ήταν αυτό? Αλλά το βάλει στο 51 και μετά παίρνω τα λεφτά μου πίσω και μετά πέφτουμε σε 30. Πετσόκομα. Τι, 60% για 51% της εταιρείας και μετά την επιστροφή της επένδυσης να πέσει στο 30%. Με την προϋπόθεση βέβαια ότι ο Αμερικανός θα βοηθήσει το σμπρόξιμο, έτσι. Όχι θα τους αφήσει στο έλεος και θα τους πει βγάλτε μου τα 60 χιλιάρικα. Σκληρός διαπραγματεύσεις ο Δημήτρης. Εγώ δεν θα έδινα 51% της εταιρείας μου και θα χάνετε τον έλεγχο. Ούτε εγώ. Sorry, but it's too risk. It's too risk. Δεν μπορείς να το κάνεις αυτό το πράγμα. Right now you are very risky. Δεν έχει άδικο από την άλλη και ο Αμερικάνος, αλλά Οπότε, 1000 φορές καλύτερα να το ζορίσουν μόνοι τους και να βγάλουν ό,τι βγάλουν και να είναι όλα δικά τους, παρά να πουλήσουν την ψυχή τους στο διάβολο για να παίζουν βιολί σε μια διασταύρωση. ευχαριστούμε πολύ. Εμείς Σας εμείς. ευχαριστώ. Πάρα πολύ. Εντάξει. Καλή συνέχεια. Γεια σας. Χαιρετώ. Το πετσόκομα σήμερα. Μίλησε και η Μαρία βέβαια τώρα, που πριν έλεγε για 49%. Ήθελε να είναι πιο επίοικης από το 51% που ζήτησε ο Αμερικάνος. Ήταν 49%. Το να έδινα το 60% της εταιρείας για αυτό το χρηματικό ποσό, για μένα δεν αξίζει τον κόπο καν να ασχοληθώ. Νομίζω, Δημήτρη, ότι αυτό το οποίο έλεγες είναι ότι θέλεις να έχεις κάποιο έλεγχο στο business plan για να βοηθήσεις, το οποίο ενδεχομένως θα μπορούσε να έχει γίνει με ένα conditional deal ή να έχεις voting control μέχρι να... Έλα ρε Τάσο, δύο τύποι με τραπέζα. Έχουν ένα συμβόλαιο Πώς καταλαβαίνω ότι έλεγε ο Δημήτρης Είναι ότι λίγο υπάρχει υπερβολικό εταιρεία αυτό. ακόμα. Δεν υπάρχει. Εντάξει, ο Τάσος είναι πιο Terminator φάση. Τα σκέφτεται πιο μηχανικά. Εγώ είπα γιατί είμαι εκτός. Απλά καταλαβαίνω ότι ο Δημήτρης πρέπει μάλλον να λέει ότι έχω αυτή την ανησυχία. Άλλη φορά πες το εσύ. Και εγώ είχα άλλες ανησυχίες, δεν έφτασα καν εκεί. Ξέρω ότι θα μου πεις ότι το 51%. Επίσης, πολύ παρεξήγηση βαράνε όλοι μεταξύ τους, έτσι. Πάντα τα Σούλης, βέβαια, ο Γλυκούλης μας κάνει diffuse την κατάσταση. Πάντα. Δεν το δίνω και το control της εταιρείας. Απ' την άλλη ήταν 51%. Αλλά αν πετύχεις τους στόχους σου, πέφτει στο 30%. Ήθελα να έχω τον έλεγχο της επιχειρήσης μου, γιατί το πιστεύω πάρα πολύ και νομίζω ότι θα το δίνει στην πορεία να το παρακολουθήσουν ότι πολύ γρήγορα θα πιάνει το στόχο. Μακάρι. το Άντε, collector, να ξέρεις να εδώ. πάρω κι εγώ εδώ πέρα στο σπίτι να έχω ένα τέτοιο τραπέζι. Είναι it's a different story. We're not in the United States. Εντάξει. Νομίζεις? Δεν ήρθα για να ξεπουλήσω Άμα έχεις αρκετά λεφτά και στη σελήνη είσαι. Τους πείθεις βασικά ότι είσαι. την εταιρεία μου, να ξεκινήσεις κάτι, να θυσιάσεις πολύ χρόνο από τη ζωή σου, από την οικογένειά σου, από τις προσωπικές σου στιγμές και να βρεθεί κάποιος να θέλει να σε πάρει όλη αυτή τη δουλειά, όλο αυτό τον υδρότα, όλο αυτό τον αγώνα που έχεις κάνει, ουσιαστικά να σε βγάλει από την εταιρεία. Εγώ το θεωρώ αυτό ότι δεν είναι και το πρέπει να γίνει. Εντάξει. Ο Τάσος ισχύει ότι γνωρίζει. Ο Τάσος είναι μανούλα σε αυτά τα πράγματα. Τι έχουμε τώρα, μας πουλήσει καμιά διαφήμιση? Μαριλένα Όχι. Πατέρα. Γεια σου Μαριλένα, πατέρα. Οκ. Και έχω έρθει να σας βάλω σε τάξη. Μαθαίνω ότι Ενδιαφέρον. έχεις δυνατή παρουσία στα social media. Ισχύει? Ναι. Τα social media και το δυνατό Instagram σου είναι το πρώτο βήμα για μια νέα επιτυχημένη επιχείρηση. Ναι. Είναι ένα μεγάλο δίκτυο επικοινωνίας. Ο κόσμος μπορεί να Ισχύει, βρει... ισχύει. Όλες οι επιχειρήσεις πλέον ξεκινάνε και τελειώνουν. Ειδικά άμα είσαι Αμερική και τέτοια, ξεκινάνε και τελειώνουν από τα κοινωνικά δίκτυα. Ακριβώς τι είναι αυτό που κάνεις, αν του δώσεις τη σωστή πληροφορία. Νομίζω ότι έχεις μια πάρα πολύ καλή δομημένη παρουσία, έχεις πολύ θετική ενέργεια. Βγάλ' το όλα μέσα από εσάς Dragons και σου εύχομαι να καλύτερα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Φτού. Στο Family Room σήμερα Τι μαζί θα- μου είναι ο άντρας μου, καθώς νομίζω ότι ήταν ο πρώτος που πίστεψε πραγματικά σε αυτό το εγχείρημα. Κάτι άλλο Και χρώμα η σε αδερφή μπλούζα μου, δεν είχαμε? Η οποία στην αρχή δεν πίστεψε, τώρα νομίζω ότι έχει ξετρελαθεί γενικά, μεγαλύτερη φαν. Θαύμαζα και συνεχίζω και θαυμάζω την κυρία Χατζηστεφανή. Πριν αντικρίσω τους Ξεκινήσαμε τα γλυψίματα πριν φτάσει καν η γλώσσα εκεί. Dragons, Wi-Fi στο ότι γλώσσα. Είμαι πάρα πολύ καλά προετοιμασμένη. Έχω κάνει ό,τι καλύτερο μπορώ. Θέλω να δω τι είναι αυτό το και ό,τι Tidy δεν αγγίζει Guru. να γίνει. Τι είναι αυτό το πράγμα? Είναι δουλειά και αυτό, Αυτή και που πει στον να καθαρίζει ντουλάπες σε διάσημους. Αυτή είναι που σας έλεγα σε ένα παλιότερο live stream που το σύγκρινα με εκείνο το βρετανικό που καθαρίζανε, δεν ξέρω κι εγώ, βρώμες από το 40. Αυτό είναι.
Δεν συνορίζεται, σοφίζει το άνθρωπο. Πεις με τη Λίτσα πατέρα τι σχέση έχει. Μπράβο. Τι να πω. Η Μαριλένα θέλει τα πράγματα να είναι σε τάξη. Μπαίνει στον ντέλ με τη σιγουριά του ανθρώπου που μπορεί να σε οργανώσει στο λεπτό. Για να δω. Και τι, το προϊόν της είναι κρεμάστρες. Να, γελάει αυτή. Dragons, γεια σας. Είμαι η Μαριλένα Πατέρα, Γεια σου. a.k.a. Data ID Guru, και είμαι Ναι. εδώ για να σας προσφέρω κάτι που ούτε αγοράζετε ούτε αναπληρώνετε. Για να δω. Χρόνο. Με βάση στατιστικές, ο κάθε άνθρωπος αφιερώνει σχεδόν 1 χρόνο από τη ζωή του αναζητώντας αντικείμενα. 1 χρόνο από τη ζωή του αναζητώντας αντικείμενα. Καταρχάς γι' αυτό παντρεύεται ο κόσμος. Για να ξέρει η γυναίκα σου που είναι ακριβώς τα πράγματα. Ή πριν παντρευτείς, που είναι η μάνα σου ξέρει που είναι ακριβώς τα πράγματα. Γιατί να χάσω 1 χρόνο από τη ζωή μου. Ψάχνεις για 10 δευτερόλεπτα και μετά ρωτάς ή τη γυναίκα σου ή τη μάνα σου. Το ξέρω βρε συνολικά εννοεί. Μ' αρέσει απαντάτε κι εσείς. Ως professional organizer, παρέχω υπηρεσίες οργάνωσης διαζώσης, Ναι. βοηθώντας τους πελάτες μου Να βρούνε πράγματα. Και 40% από Έρχεται μέσα στο σπίτι και κάνει ψ, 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 ψ. Ψ, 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 ψ. Πού είναι η γραβάτα. Ψ, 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 ψ. το χρόνο που αφιερώνει στο νοικοκυριό. Πώς τη βλέπεις, μη αγχωμένη, Είναι λίγο αγχωμένη. Εντάξει. Λογικό είναι. Ως επαγγελματίας οργάνωσης ειδικεύομαι με τα κατάλληλα εργαλεία, κρατήστε το αυτό, Τι να εργαλεία? δημιουργήσω ένα εξατομικευμένο και λειτουργικό σύστημα οργάνωσης βασισμένο στην καθημερινότητα και στις ανάγκες του εκάστοτε πελάτη. Άλλωστε, επιτυχία για μένα είναι ο ίδιος πελάτης να μην χρειαστεί να με ξανακαλέσει ποτέ για το ίδιο project. Τον έχασες το Γιοχάι. Το Γιοχάι τον έχασες. Άμα τον πελάτη τον έχεις για μια φορά μόνο, project βέβαια είπε, αλλά έτσι όπως το είπες, ο Γιοχάι τώρα έχει αρχίσει να πίνει λεμονάδες. Δεν ενδιαφέρεται. Γι' αυτό το λόγο, αυτή τη στιγμή το πρώτο διαθέσιμό μου ραντεβού είναι 3 μήνες μετά. Ναι. Σήμερα είμαι εδώ για να σας ζητήσω να επενδύσετε το ποσό των 44.000 ευρώ για το 12% του Data ID Guru. Και η εταιρεία ουσιαστικά είναι αυτή που πηγαίνει σε χώρους και συμμαζεύει το χορό. Αυτό είναι δηλαδή η εταιρεία. Μέρος των χρημάτων θα δαπανηθούν για την ανάπτυξη του ανθρώπινου δυναμικού, καθώς και ενέργειες marketing για την ενίσχυση του brand awareness. Αυτό πάντως το είπε πολύ όμορφα, συγκεκριμένα πράγματα. Το ποσό που θες που ζητάω θα πάει εκεί και εκεί. Όχι φιλοσοφίες, αμπελοφιλοσοφίες και μαλακίες. Αυτό ήταν ωραίο. Πώς κατέληξες στην πρόταση? Γιατί 44.000 για το 12? Η αλήθεια είναι ότι η αρχική επένδυση, όπως έχουμε υπολογίσει, είναι γύρω στις 100.000. Διατίθεμαι Η αρχική επένδυση που θα χρειαστεί ή που έχει ήδη γίνει? που θα χρειαστεί. Ουσιαστικά το breakdown είναι γύρω στις 10.000 ευρώ θα χρειαστεί για τη δημιουργία ενός e-shop και για την προμήθεια κάποιων αρχικών προϊόντων. Υπάρχει ένα ποσό των 12.000 ευρώ, το οποίο ουσιαστικά είναι ένα άτομο το οποίο θα βρεθεί για να στηρίξει και τη λειτουργία του e-shop και όλο το κομμάτι το back office. Και γύρω στις 12.000, τις οποίες θα δαπανηθούν για τις ενέργειες marketing ετησίως. Αυτό εμένα μου κάνει 34.000. Όπα. Κάπου χάνω 10.000. Κοντζάμ Τάιντι Γκούρου και έχασες 10.000. Ψ, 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 ψ. Πού είναι τα 10.000? Πού είναι τα 10.000? Το σωστό είναι το 34.000. Άρα θες 34.000. 34.000, Άρα ναι. Απλά έλεγα μήπως και δεν το καταλάβετε. Φούσκωσα 10.000 εκεί μέσα, αλλά να πάρει. είναι το 44 και το κάνω 34. Καλό αυτό για σένα. Πότε ξεκίνησες, Μαριλένα, και τι πωλήσεις έχεις κάνει μέχρι τώρα? Ξεκίνησα το 2019. Συγγνώμη, κατά λάθος το πάτησα πάλι. Είναι το τικ του δαχτύλου. Εντάξει, ξεμούδιασα. Νέα και έγινα η πρώτη Ελληνίδα οργάνωσης ντουλάπας. Οργάνωσης ντουλάπας έγινα. Οργανοστήρας ντουλάπας έγινα. Αυτή τη στιγμή μπορώ να σας μιλήσω για τζίρους όσον αφορά το Data ID Guru σαν υπηρεσία που έχουν ολοκληρωθεί περίπου 225 project μέσα σε αυτά τα 5 χρόνια με ένα συνολικό τζίρο 53.000 ευρώ. Δηλαδή είναι περίπου 10.000 το χρόνο. Όχι, την πρώτη χρονιά ήταν Δεν ξέρω αν το σκέφτομαι λίγο στραβά, έτσι. Τώρα προσπαθώ να εκφράσω τη λογική μου. Με ποια γαμημένη λογική, πόσα λεφτά να έχεις για πέταμα να πληρώσεις άνθρωπο να σου όχι να σου καθαρίσει, να σου συμμαζέψει το σπίτι. Πόσα λεφτά έχεις για πέταμα, ρε φίλε? Δεν μπορώ να το αντιληφθώ αυτό το πράγμα ότι υπάρχει σαν υπηρεσία.
Δεν μπορώ να το δεχτώ. Μου φαίνεται απίστευτα εξωγήινο αυτό το πράγμα. Να πληρώνεις κάποιον για να σου μαζέψει την ντουλάπα. Θες να μου πεις ότι δεν έχεις χρόνο 1-2 ώρες. Άντε, δηλαδή ήταν τόσο μπουρδέλο η ντουλάπα σου που να θέλει τόσο πολύ. Να συμμαζέψει την ντουλάπα σου, δεν έχεις τόσο χρόνο. Τι βγάζει νόημα, ρε φίλε. Τουλάχιστον στο δικό μου το μυαλό δεν βγάζει νόημα αυτό το πράγμα. Πραγματικά, έτσι. Γύρω στα 860 ευρώ. Τη δεύτερη χρονιά ήταν 3.500 ευρώ. What the fuck? Πέρσι έφτασε τα 32.000 Γιατί έχει echo? ευρώ. Παιδιά, δεν είμαι εγώ τώρα, έτσι να ξέρετε. Δεν έχει γίνει μοντάζ. Έχουν αυτοί μόνοι τους echo. Το σερβις, το οποίο είναι πηγαίνεις σε σπίτια και οργανώνεις, φαντάζομαι είτε τις το δουλειάδες φτιάξανε. ή την κουζίνα. Αυτό το έχουμε δει και στις Kardashians που πάνε Αντένα, σε βρήκα που άλλαξε τη φωνή για να μην σε βρω. Σε βρήκα. Ήταν αστείο αυτό μεταξύ εμένα και του Αντένα. εκεί και οργανώνουν τα πάντα και είναι κάτι πάρα πολύ διαδεδομένο στην Αμερική και είναι πολύ μεγάλο business. Βλέπω ότι και κάποια προϊόντα έχεις ένα κοσμητικό χώρο, κάτι τέτοιο για τα ντουλάπια και έχεις και κάποια κουτιά εκεί. Όσον αφορά το κομμάτι της λιανικής, πού βρίσκεσαι σε αυτό, είναι κάτι καινούριο? Το 2021 αποφάσισα να φτιάξω ένα linen spray το οποίο ψεκάζω τις ντουλάπες ολοκληρώνοντας το project και από το 2021 μέχρι σήμερα έχουν πουληθεί 300 τεμάχια. 13,90 είναι η τιμή λιανικής ουσιαστικά. Μικρό ακόμα. Και αυτό το πουλάς εσύ όταν πας και τους οργανώνεις την ντουλάπα, λες πάρτε και αυτό ή το αγοράζουν από κάπου? Ή μέσω Instagram. Τώρα, οι θήκες που είναι κατασκευασμένες επίσης στην Ελλάδα έχουν ξεκινήσει από το Μάρτιο. Έχουν πουληθεί αυτή τη στιγμή 45 τεμάχια με συνολικό τζίρο 1.300 ευρώ. πολύ διαδεδομένο επειδή το κάνουν οι Kardashians. Καλά, άλλες και άλλες μαλακίες που κάνουν οι Kardashians τα αντιγράφει τεράστιο κομμάτι της Αμερικής. Οπότε δεν ξέρω αν αυτό μου φαίνεται τόσο περίεργο, να σου πω την αλήθεια. Αλλά αυτά, ναι, είναι first world problems. Πραγματικά. Εμένα μου φαίνονται, ας πούμε, κωμικά. Εγώ αυτό, πολύ πιθανόν, να το έβλεπα σε ταινία. Να έπαιρνε κάποιος τηλέφωνο και να έλεγε ναι, θέλω να προσλάβω κάποιον να συμμαζέψει την ντουλάπα μου και να γελούσα. Γιατί θα το θεωρούσα, ξέρεις, τόσο υπερβολικό που δεν είναι πιθανό να είναι πραγματικότητα. Τι έκανε αυτό το πράγμα. Δεν ξέρω. Είπες πόσο το χρεώνεις. Αυστηρός. Όταν ξεκίνησα το πήγαινα ένα project, αλλά αυτό δεν πήγε πάρα πολύ καλά. Αυτή τη στιγμή λοιπόν η χρέωση είναι με την ώρα και είναι στα 35 ευρώ την ώρα. Περίπου πόσες ώρες πάει? 35 ευρώ την Κατά ώρα. μέσο όρο 8 ώρες ένα δωμάτιο. Τι κάνεις 8 ώρες μέσα σε ένα δωμάτιο? Φωτιά το βάζω και το ξαναφτιάχνω μέσα σε 8 ώρες. Τι 8 ώρες, 35 ευρώ την ώρα? 540, 24, 280, κοντά 300 ευρώ. Παίρνει το 8ωρο. Μαλάκα, τι πληρώνουν εκεί έξω? Τι πληρώνουνε πραγματικά? Τι σκατά κόσμος υπάρχει? Τι είναι αυτό? Όχι, δεν τρελή αυτή. Τρελός είναι ο κάθε μαλάκας που τη φέρνει στο σπίτι του. Τώρα βέβαια υπάρχουν γυναίκες οι οποίες έχουν ολόκληρα βεστιάριο με πάρα πολύ μεγάλο όγκο ρούχων, οπότε εκεί καταλαβαίνετε ότι αυξάνεται. Θέλω να σου ρωτήσω μια ερώτηση. Εκεί μπορεί να κάτσω 24 ώρα εκεί πέρα, να με φιλέψουν και κάτι, να με ανοίξει ένα ντιβάνι να κοιμηθώ το βράδυ. Τι μέτρινε σκόνο προσφορά. Μαλάκα, δεν το πιστεύω αυτό για Ελλάδα, δεν μπορώ να το διανοηθώ. Για να γίνει scale αυτό πρέπει να έχεις άλλα 3-4-5 άτομα, τα οποία θα πηγαίνουν και θα κάνουν την ίδια δουλειά με σένα, για να μπορέσει να μεγαλώσει η εταιρεία. Πώς θα γίνει αυτό? Ήδη υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι είναι σχεδόν έτοιμοι να μπουν, αλλά η αλήθεια είναι ότι χρειάζεται και ένα χρηματικό ποσό για να μπορέσει όλο αυτό να υποστηριχτεί. Λοιπόν, σου δίνω όλο το ποσό, θέλω 33% της εταιρείας, αλλά πρέπει να απαντήσεις τώρα. Όπα. Τι ψυχολογικός εκβιασμός είναι αυτό που πρέπει να απαντήσεις τώρα? Τώρα θα ακούσεις τίποτα άλλο. Όλοι γελάνε με την πάρτι σου, μαράκι. Θα μπορούσαμε να πάμε στο... Μη κάνεις δεν είσαι με τις φιλενάδες έξω για καφέ. This is business. Αν μπορούσαμε να κατεβούμε στο...
Εγώ είμαι εκνευρισμένος μαζί της τώρα. Δεν θα το δεχτεί το deal. 20. Βρενέ τις ντουλάπες. Ξέρω τι ντουλάπες που λέει δεν είναι σαν ντουλάπα που έχω εγώ, ας πούμε, 3 πουκάμισα μέσα και 2 κοντομάνικα. Το αντιλαμβάνομαι. Αλλά και πάλι είναι αστείο αυτό το πράγμα. 20. Νομίζετε εγώ δεν ξέρω τους πλούσιους? Δεν ξέρω τι πρέπει να πει. Δεν ξέρω. Νομίζω πρέπει να Εγώ τρέξει. μπορώ να σε βοηθήσω πάρα πολύ. Ξέρεις τα δικά μου τα social media. Ναι. Έχω χρησιμοποιήσει αυτό το service και Πόσο ώρα χρειάζεται να καθαρίσει το υπόγειό μου? Εντάξει, τώρα... Εκεί θα έπρεπε να κάνω πολύ καλή διαπραγμάτευση. Το 35 την ώρα εμένα θα με γονάτιζε. μ' αρέσεις πάρα πολύ εσύ, μ' αρέσει η ενέργειά σου. Νομίζω ότι θα συνεργαστούμε τέλεια. Ναι. 20% δεν είναι αρκετό για μένα. Γιατί είσαι ακόμα πολύ στην αρχή και ξέρω τι δουλειά θα πρέπει να βάλω για να σε μεγαλώσω. Μπορώ να ρωτήσω εγώ κάτι που μπορεί να σε βοηθήσει. Για Θέλω πες. μια απάντηση τώρα. Δεν δέχεται τίποτα εδώ, δες. Οκ. Λοιπόν, 30. Έχουμε deal. Αυτό τώρα είναι πολύ λάθος, ρε φίλε. Σε όλη την ιστορία της σειράς, τον κάθε άνθρωπο που έρχεται εκεί πέρα, που ασχέτως μπορεί να είναι γελία η επιχείρηση που είδαμε τώρα, γελία, γνώμη μου, πάντα, disclaimer, η γνώμη μου είναι ότι είναι γελία η επιχείρηση, αλλά σε άλλες περιπτώσεις γυρνάτε και λέτε, ψυχοπονιάρικα, είναι ο κόπος της ζωής του, είναι το παιδί του, είναι το όνειρό του, αχ και εκείνο και τ' άλλο και αυτό. Και του δίνετε χρόνο πάντα, ας πούμε, να το σκεφτώ. Εννοείται. Και τώρα σε αυτή να βρήκε άκρη το μαράκι να βγάλει εύκολα λεφτά και μην το σκέφτεσαι καν. Μην το σκέφτεσαι και το δάχτυλό μου. Το δάχτυλό μου εστίασε. Μην το σκέφτεσαι. Τι μαλακία ήταν αυτή τώρα. Πολύ με ξένη, πολύ μου κακοφάνηκε αυτό το πράγμα εδώ πέρα. Εγώ θα την έλεγα εκείνη την ώρα, αν είσαι έτσι, αντί και γαμίσου θα την έλεγα. Όχι ευγένειες, συγγνώμη, δεν μπορώ και τέτοια. Στα ίσια, στα μούτρα μπροστά. Ράντε μου και στο διάλο που θα με εκβιάζει ψυχολογικά εμένα. Έβγαζα το παπούτσι και το πετούσα πάνω της. Αν είναι δυνατόν. Μπράβο, συγχαρητήρια. Για από 12-30 μαλάκα. Χαράδες, χαρά. Α, το χαρίσαμε το 30. Πάρα πολύ. Μπράβο. Πιστεύεις στην Ελλάδα θα πάει πολύ καλά? Δεν το βλέπω να πηγαίνει αυτό τόσο πολύ καλά στην Ελλάδα. Δεν ξέρω πόσο μεγάλη είναι η αγορά για κάτι τέτοιο στην Ελλάδα. Πλούσιους έχει παντού, δεν λέω. Αλλά δεν ξέρω. You're not allowed to speak. Έτσι κάνουμε deal. Τώρα απλά να σου πω. Εκβιασμός ότι αν λέγεται. είχες περιμένει, θα έχεις πάρει καλύτερη πρόταση, αλλά δέχτηκες της Μαρίας χωρίς να ακούσεις. Αυτό είναι ένα ρίσκο. Μπράβο στη Μαρία. Ναι, αλλά εσύ εκείνη την ώρα γιατί τώρα τα σουλή. Τόσα καλά σε έχω πει, τώρα θα σε αποκαλέσω μαλάκα. Το βλέπεις το κορίτσι να το βάζουν δάχτυλο μπροστά σου. Έχει βγάλει τη σφυρίχτρα βιασμού και τσιρίζει. Τσιρίζει ρε φίλε. Γιατί δεν είπες τίποτα εκεί πέρα? Μπράβο στο μαράκι. Για άλλα κι άλλα έχετε ηθικούς φραγμούς. Άντε τώρα κι εσύ. Χάλασες, σε χάλασε το μαράκι. Τάσο, κόψε τις παρέες. Με εκείνους εκεί μέσα. Με το που τελειώνουν τα γυρίσματα, θα σηκώνεις και θα φεύγεις. Αυτό ήταν λίγο αηδία εδώ. Μαρία. Εμείς θα πάμε τέλεια. Εγώ και εσύ θα δουλέψουμε φανταστικά. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Σας ευχαριστώ και για τη συμβουλή. Να είσαι καλά. Η συμβουλή ποια ήταν, μην ακούς το μαράκι άλλη φορά? Είναι η πρώτη φορά που δεν ήθελα να ακούσω άλλο. Ήμουν έτοιμη. Δηλαδή, Good for you. Εγώ πες ότι ήθελες την Εντάξει, Μαρία, λίγο άδικο αυτό. Πάρα πολύ τη Μαρία. γιατί η άλλη δεν μπορώ Βρε, να σίγουρα καταλάβω. φοβήθηκε ότι η Ήξερες Μαρία θα ότι η βγει άλλη εκτός και εκεί ήταν ο εκβιασμός μέσα. Αυτό ήτανε. Γιατί δεν είχε πεταχτικά ένας άλλος να προσφέρει κάτι. Και μπορεί αυτή στον πανικό της θεώρησε ότι μόνο η Μαρία έχει προσφορά αυτή τη στιγμή. Δεν μίλησε κανένας άλλος. Αν έλεγε κανένας άλλος, έχω κι εγώ deal. Ας έλεγε η Μαρία, εγώ φεύγω εκτός. Χαίστηκα. πεις στη Μαρία, όχι, εγώ θα ακούσω και τους άλλους. Θα έχανες τη Μαρία. Ναι, οριακά εκείνη την ώρα μου φάνηκε μεγαλύτερο ρίσκο να χάσω τη Μαρία από το deal. Γνωρίζοντας μόνο και μόνο τις σχέσεις της με τις Kardashians,
Ναι, ονειρεύομαι να κάνω μια Kardashian. Σχέση της με τις Kardashians, μαλάκα, τη βλέπουν μια φορά τα 7 χρόνια, βγάζουν μια φωτογραφία μαζί και είναι αυτές οι φίλες που φιλιούνται στον αέρα. Ω, πού είσαι χρυσή μου, μουα, μουα. Κολλητή μου είναι. Πολλές φορές δεν έχει να κάνει με το τι ποσοστό προσφέρεις, αλλά πιο πολύ με το αν μπορείς να συνεργαστείς και τι έχει να σου προσφέρει ο Dragon. Και εγώ πιστεύω Εσύ δεν πήρες λιγότερα τότε, άμα ισχύει αυτό. Είχα να προσφέρω τα περισσότερα από όλους τους άλλους Dragons. Έπαιξε το εξής παιχνίδι. Τώρα, Εκβιασμός σίγουρα, λέγεται. Μπορεί να υπάρχει καλύτερη πρόταση, αλλά θα πρέπει να μου απαντήσεις. Εκεί θα μπορούσα να μιλήσω και να πω μισό λεπτό να σου κάνω καλύτερη πρόταση. Γιατί δεν το έκανες? Τη Μαρία. Ο Τάσος είπε ότι ήθελε να κάνει ένα καλύτερο. Γιατί δεν το έκανες, ρε Τάσο? Ήταν μια εξαιρετική τακτική της Μαρίας, η οποία στοίχησε στην επιχειρηματία, διότι από μένα θα είχε σίγουρα καλύτερη πρόταση. And that's how you close a fucking deal. Να, εδώ έτσι. Το thumbnail θα είναι αυτό. Να. That's how you close a fucking deal. Απατεώνα. Απατεώνα. Επόμενος. Χάρη μου, πόσα χρόνια ασχολείσαι με αυτή την επιχείρηση ή το επιχειρηματικό πλάνο που θα παρουσιάσεις? Από το 98. Από το 98. 25 χρόνια. Είμαι σε αυτό το χώρο από το 98. Ποιος χώρος είναι αυτός? Είναι από το 2003. Δεν υπήρχε αγορά τότε. Ναι. Τώρα έχει οριμάσει η αγορά. Άρα είχε σκεφτεί μια ιδέα εδώ και 20 χρόνια. Ναι. Τόσο πρωτοποριακή για την οποία δεν υπήρχε αγορά. Πρέπει να είναι από άλλο πλάνη αυτή η ιδέα. Για να δούμε. Κάποιες στιγμές νιώθω σαν τηλεκατευθυνόμενο Μοιάζει με τρελό επιστήμονα. Οπότε μπορεί να δούμε κάτι υπερβολικό. Επίσης είπε ότι είναι τηλεκατευθυνόμενος. Εκεί για την οποία δεν υπήρχε αγορά. Πρέπει να είναι από άλλο πλάνη αυτή η ιδέα. Κάποιες στιγμές νιώθω σαν τηλεκατευθυνόμενο βλήμα. Όταν κάνεις focus σε κάτι, Ναι. για να μπορείς να το πετύχεις, πρέπει να αφήσεις ό,τι άλλο. Δημιουργός Lunar Cargo. Μεταφορική είναι. Αν είναι μεταφορική, αδερφέ, άκου τώρα τι γίνεται. Αν είσαι μεταφορική και ψήνεσαι να έρθεις εδώ προς Θερμαϊκό, εγώ θα σε υποστηρίξω από την πρώτη μέρα. Μόνο και μόνο για να πάμε κόντρα στον ανταγωνισμό. Οκ, εκεί σε έχω. I got you, fam. Θόρυβο εκτός του οπτικού σου πεδίου. Πόσο αν επιτρέπετε, Χάρη μου? 60. 60 χρόνων, εντάξει. Η startup είναι 60 años. Αυτό δεν το ήξερα. Δεν με ενδιαφέρουν αυτή τη στιγμή τα χρήματα. Μπορώ και χωρίς. Όμως είναι σημαντικό για την Ναι. ελληνική κοινωνία να συνειδητοποιήσει ότι το διάστημα είναι κοντά. Α, το διάστημα είναι κοντά. Πες μου ότι είναι actual lunar. Αυτό είναι ο τομέας σου. Μαρία, νομίζω να το δεις προσεκτικά, γιατί είναι το ταξίδι στο φεγγάρι που θα κάνεις μετά τα σανδάλια. Okay. Την Κουρού λέει. Satellite will launch from Kourou, French Guiana, on an Ariane 5 launcher. 28 Αυγούστου 2002, 8 παρατέταρτο. Έλα ρε, έχει πάρει βραβείο το τυπάκι. Ρουτηρόπιτα πάνω σε. Οκ. Ο Χάρης έρχεται με μια πρόταση. Legit επιστήμονας ή μηχανικός. Που θα δήλευε μέχρι. Πού ανεβαίνει το βίντεο. Χαίρομαι πάρα πολύ για την ερώτηση αυτή. Θα βρεις κάτω στις λεπτομέρειες ή στην περιγραφή ή οπουδήποτε και αν βρίσκεσαι. Στο Rumble. Πας στο Rumble, γράφεις το search Gramers και πρώτο σε βγάζει αυτό το πανέμορφο μουτράκι. Αυτό. Και ο ίδιος ο Elon Musk. Έλα ρε. Εντάξει, επειδή το πτυχίο βέβαια είναι το πτυχίο, το βραβείο, οτιδήποτε αυτό είναι legit, δεν σημαίνει ότι και το προϊόν θα είναι. Κάτσε να δούμε τι είναι. Χαίρετε, κύριε Γραφεία. Είμαστε και συνονόματοι. Γνωρίζεστε? Όχι, το είδα από το διπλωμά του. Α, κατάλαβα. Λέγομαι Χαράλαμπος Χάρης Κοσμάς και θέλω να σας μιλήσω για τα ελληνικά σεληνοδρόμια. Σεληνοδρόμιο ελληνικό. Για την παραλαβή φωτίων στη Σελήνη. Πέρσι κέρδισα τον πανευρωπαϊκό διαγωνισμό καινοτομία στο διάστημα που αφορούσε όλη τη βιομηχανία και φέτος τον παγκόσμιο διαγωνισμό ειδικά για τη Σελήνη. Η Σελήνη μπορεί να δώσει τη λύση σε όλα τα προβλήματα που αντιμετωπίζουμε σήμερα στη Γη. Περίμενε, με έμπονε η μέση μου. Τι λύση θα μου δώσει η Σελήνη? Κλιματική αλλαγή, ενεργειακή κρίση. Η λύση σε όλα αυτά εξαρτάται από την τεχνολογία σύνδεξης και το ηλιοτρία, το οποίο βρίσκεται μόνο στη Σελήνη.
Λουνάλι, ταιριάζει και το ψευδόνυμό σου τώρα. Ευχαριστώ για το spell. Επόμενα 10 χρόνια Ναι. πρόκειται να δούμε 400 αποστολές στη Σελήνη. Από τον Elon Musk, τον Jeff Bezos και πολλούς άλλους. Για να πάρουμε το Ήλιο 3 χρειαζόμαστε πολύ εξοπλισμό να πάει στη Σελήνη. Αχα. Το οποίο έχει μεγάλο κόστος. Αυτή τη στιγμή 1 εκατομμύριο το κιλό. Αυτό το κόστος μπορούμε να το μειώσουμε κατά 70% με τα δύο patent pending μηχανικά συστήματα προσελήνωσης που Όπα. Παίζει να θέλει να τους πουλήσει πατέντα. Μυρίζομαι πατέντα. αναπτύσσουμε, τα οποία δεν χρειάζονται σταγόνα καυσίμου. Τι? Το ένα σύστημα είναι για την προσελήνωση εφαπτώμενα σε μια μεγάλη πεδιάδα που λέγεται ωκεανός των καταιγίδων, αυτό εδώ. Το άλλο σύστημα είναι ένα σύστημα αρπαγής και επιβράδυνσης πακέτων, το οποίο μπορεί να κατασκευαστεί με ανακύκλωση των υλικών πέδησης από το προηγούμενο σύστημα. Έχουμε ήδη 2 κρούσεις για εξαγορά από Αγγλία και Αμερική. Πρόταση από το Bloomberg Television παραγωγό για γύρισμα επεισοδίου. Πρόταση από εκδότη του εξωτερικού για συγγραφή βιβλίου. Σας καλώ να αξιοποιήσετε το νέο Ελντοράντο που λέγεται Σελήνη και να επενδύσετε 300.000 ευρώ στα ελληνικά σεληνοδρόμια για 1% της εταιρείας. Δεν έχω νερό τώρα με τον καφέ, δεν το κάνω. Ήθελα να κάνω, ξέρεις, να πίνω. Τι ελληνικά σεληνοδρόμια, το οποίο να πω στην αρχή όταν το είπε νόμιζα κάπου σέλινο θα φυτέψουμε, γιατί εμείς να πάμε στο φεγγάρι μόνο αν πέσει το φεγγάρι πάνω μας. Επίσης υπάρχει εταιρεία, να τον ρωτήσω τον Μπαρμπούλη, γιατί μας ανέφερε πριν για κάτι patent pending. Πότε είμαστε στην αναμονή. 1% από τι πράγμα? Από το I believe I can fly. Τώρα γιατί είναι το space με έβγαλες από εδώ? Μου χαλάς το τέτοιο. Η κύρια χρηματοδότηση. Και παίζουν μουσική western από πίσω γιατί είπε είναι το καινούριο Ελντοράντο, έτσι. Αναμένεται να είναι από αναπτυξιακά προγράμματα και ερευνητικά της Ευρωπαϊκής Επιτροπής, της NASA, το European Investment Fund και προκαταβολές πελατών. Τον Γκρεμιζή το ξέρετε? Φυσικά. Προσωπικά. Τον κύριο Γκρεμιζή τον ενημέρωσα προσωπικά πριν καταθέσω τις πατέντες. Όποιος δεν ξέρει, ο Γκρεμιζής είναι ο Έλληνας που είναι στη NASA. Οκ. Αυτό είναι κάτι πάρα πολύ τεχνικό και θέλω να καταλάβω τι σας έφερε σε αυτό το σημείο. Δεν έχω σπουδάσει αεροδιαστημική. Το πτυχίο μου το πρώτο είναι οικονομετρία. Μεταπτυχία έκανα σε computing. Κάνοντας software όμως για δορυφόρους, έμαθα πάνω στη δουλειά, στο Λουξεμβούργο, τι σημαίνει δορυφόρος, τι σημαίνει control δορυφόρου και μετά πήγα στη θέση όνειρο. Αυτό όμως θα μας πείτε τι είναι? Ένα αναμνηστικό από τον πρώτο δορυφόρο για το οποίο δούλεψα και ήμουν ο project controller που έφτιαξε το schedule για την εκτόξευση αυτού του δορυφόρου. Αυτός, για να το θέσουμε λίγο σε πιο έτσι τέτοια, στο Big Bang Theory είναι για την NASA ό,τι ήταν ο Howard. Θυμάστε ο Howard που είχε πάει στο διάστημα και έλεγε σε όλους ότι είναι αστροναύτης. Το ίδιο. Και αποδείχτηκε ο μακροβιότερος δορυφόρος όλων των εποχών, όλων των υπήρων. Αυτή είναι η κανονική δουλειά σας ή κάνετε και κάτι άλλο? Δηλαδή βγάζει αρκετά ώστε να πληρώνεστε? Τώρα για το καινούριο project για το Luna Cargo βάζω από τη τσέπη. Ασχολήθηκα με αυτό που λέγεται procurement monitoring δορυφόρων. Δηλαδή, όπως πάνε οι εφοπλιστές και χτίζουν ένα πλοίο, χρειάζονται να γίνει κάποιο monitoring της κατασκευής. Ανέλαβα 3 δορυφόρους για τον οργανισμό Arabsat, από το σχεδίασή τους μέχρι το λεγόμενο commissioning στην τροχιά. Πληρωνόμουν πάρα πολύ καλά. Άρα είναι εντάξει, είναι του χώρου, αλλά τώρα εδώ πέρα που ήρθε σε αυτούς να τους πουλήσει ελληνικό courier για φεγγάρι. Τι σας κάνει να νομίζετε ότι η εταιρεία αξίζει 30 εκατομμύρια? Μέσα σε 2 χρόνια η πρόβλεψη
της εμπορικότητας της Ελλήνης Ναι. αυξήθηκε 600%. Δεν απαντάτε στην ερώτηση πώς βγάλατε την αξιολόγηση της εταιρείας 30 εκατομμύρια. Λέτε κάποια στατιστικά, τα οποία με γνωρίζουν στον χώρο δεν λένε τίποτα. Να δούμε ακριβώς τι είναι αυτό που έχετε ανακαλύψει. Το Ήλιον 3, εντάξει, είναι αυτό που χρειάζεται την πυρηνική σύνδεξη που δεν υπάρχει στη Γη και μάλλον, δεν είναι σίγουρο, ότι υπάρχει πολύ στο φεγγάρι. Ναι, αλλά η πυρηνική σύνδεξη ακόμα δεν έχει γίνει full proof. Ακόμα έχει μέλλον, έχει 20-30 χρόνια αυτό το πράγμα για να γίνει. Να μιλήσουμε για την εφεύρεσή σας, τι είναι αυτό που έχετε κάνει. Είναι δύο μηχανικοί τρόποι προσελήνωσης. Όταν θέλουμε να προσεληνώσουμε κάτι, πρέπει να καύσουμε καύσιμο. Πάρα πολύ. Γιατί αυτό πετάει με την ταχύτητα ενός βλήματος. Σωστά. Και πρέπει να φρενάρει. Ωραία. Ο τροχός λοιπόν κάνει pre-spin πριν να κουμπίσει κάτω, έτσι ώστε με το που θα κουμπίσει να μην υπάρχει πολύ τριβή. Ωραία, εγώ όμως είδα ότι αυτό είναι πολύ στενό. Πώς δεν πέφτει? Δεν πέφτει. Είναι το λεγόμενο gyroscopic rigidity. Α, κατάλαβα, είναι όπως το ποδήλατο. Η ρόβα. Αυτό δώστε μας μια εικόνα να καταλάβουμε περίπου πόσο μεγάλο είναι σε διαστάσεις. Ο κύλινδρος, ο εσωτερικός, είναι 6 μέτρα με 9 ύψος. Άρα είναι τεράστιο. Ναι. Απλά έχω επιλέξει αυτό το μέγεθος που είναι το μέγιστο που μπορεί να πάρει μέσα του ένα σημερινός πύραυλος. Το άλλο με το δίχτυ τι ήταν που έδειχνε? Τι στέλνεις, πακέτο, τι είναι αυτό? Πακέτο. Η Μαρία χωράει μέσα. Σαν τη Μαρία ένας άνθρωπος. Ναι, αλλά τη Μαρία θες να τη στείλεις χωρίς την ασφάλεια του δικτυού. Και είναι πολύ ακριβό να πας Δεν στο υπάρχει φεγγάρι. καμία περίπτωση να πάω στο φεγγάρι. Μήπως να τη στείλουμε φεγγάρι? Δεν τον πήραν στα σοβαρά. Άμα το έπαιρνε στα σοβαρά, ο Βαφιάς δεν θα κορόιδευε. Που η αλήθεια είναι ήρθε σε λάθος μέρος ο φίλος. Έτσι. Πολύ λάθος μέρος. Κανένας τους, μα κανένας τους δεν θα επενδύσει σε αυτό. Κανένας. Ωραία, θέλετε να βρείτε Απολύτως κανένας. Οπωσδήποτε. Okay. Το business model είναι αντίστοιχο με του εφοπλισμού. Μάλλον για τον κύριο Βαφιά έχετε έρθει εδώ πέρα, γιατί μιλάτε συνέχεια για τον εφοπλισμό. Όχι, δεν είμαι ρατσιστής. Έχω ζήσει σε 5 χώρες. Ήρθα στην Ελλάδα να καταθέσω τις πατέντες, γιατί θεωρώ ότι πρέπει να ξεκινήσει από εδώ. Τα λεφτά είναι στην Αμερική, στην Αγγλία μόνο σου το είπατε. Ο Μπέζος, ο ένας, ο άλλος. Ισχύει. Εδώ πέρα στην Ελλάδα ποιος θα το πληρώσει, ρε παλικάρι με αυτά? Σας δώσαν χαμηλή αποτίμηση. Η πρόταση που μου κάνανε η πρώτη, ναι, θα έλεγα ότι είναι χαμηλότερη αποτίμηση από τα 30 εκατομμύρια. Δηλαδή 10, 5, νομίζω ήταν στα 3. Δεν βιάζομαι να πουλήσω. Για την ώρα, τα κεφάλαια τα οποία χρειάζομαι είναι μόνο για την προστασία των πατεντών. Πόσα λεφτά χρειάζεται για την προστασία της πατέντας? Είναι της τάξης 80.000. Το χρήμα κυλάει τα 100. Άρα ουσιαστικά αυτός ψάχνει επένδυση για να διασφαλίσει ότι θα παραμείνει δικιά του η πατέντα. Όχι ότι θέλει να φτιάξει κάτι σαν αυτά τα οποία έδειξε. Μύρια εδώ τα εκατομμύρια και πάντα ήσασταν σε θέσεις που σας δίνανε πάρα πολλά χρήματα. Όχι. Έχετε κάνει κάτι άλλο? Έχω κάνει και σερβιτόρος και καφετζής και ταξιτζής και οικοδόμος, ηλεκτροματιστής, σιδεράς. Τώρα είστε στην αρχική φάση. Δεν μπορεί να μας δίνετε το 1% εμάς. Είδες. Βλέπει ότι έχει μέλλον ο Βαφιάς. Για να κατοχυρώσετε τις πατέντες, από τις 300.000 θα πάρετε τις 80, τα υπόλοιπα... Πρέπει να έχω briefing ήδη, ετοιμοπόλεμους κάποιους δικηγόρους, ειδικά στην Αμερική, αλλά και στην Ευρώπη, για να μπορούν να ανταπεξέλθουν στο challenge. Πόσα λεφτά θα βάλετε εσείς από την τσέπη σας? Καθόλου. 0. Από την τσέπη μου βάζω προσωπική εργασία. Πέρα από αυτό, πόσα λεφτά θα βάλετε? 0, πες του 0, ρε. Έχω να βάλω 50.000. Μα αυτό εγώ το είπα. Το ίδιο με να λέτε. Συμφωνώ. Πες τους 0, τροπή δεν είναι. Όχι, είναι στα πλαίσια του... Μα εγώ το λέω και μου λέτε ακριβώς αυτό που λέω. Την παίρνετε την πατέντα, τα υπόλοιπα χρήματα χρησιμοποιούνται για τα litigations, τα κερδίζουμε κι αυτά. Τι γίνεται μετά? Κολυμπάμε στο χρήμα. Αφού έχετε τα λεφτά για την πατέντα, τα έχετε. Μπορεί να μην έχετε για το litigation, αλλά έχετε για την πατέντα. Γιατί δεν κλειδώνετε την πατέντα και να πάτε μετά στην Αμερική? Θέλω όσο το δυνατόν να έχει ένα ελληνικό χαρακτήρα.
κύριος Χαραλάμπος έχει μια 300 στην άκρη. Δεν έχεις καταλάβει. Τι, Δηλαδή, πόσα λεφτά έχετε βάλει για το project? τι. Έχω βάλει ήδη γύρω στα 120. Να. Και κάθε μέρα τώρα πώς ζείτε? Σας στηρίζει η οικογένειά σας? Ναι. Δηλαδή κάντε το κέφι σας τώρα. Λογικά συνταξιούχος είναι από όπου δούλευε. Έχετε scientific background από πίσω σε αυτό για να μπορείτε να εξηγήσετε ακριβώς τα νούμερα και τις μετρήσεις που έχουν γίνει, ή είναι απλά μια πατέντα και μια ιδέα? Είναι μετρημένα με ένα calculator και έγιναν αποδεκτά και από το patent attorney και από τον examiner. Εάν επενδύσω σήμερα τις 300.000 για το 1%, Ναι. πότε και πώς θα πάρω τα χρήματά μου πίσω? Περιμένουμε 3 εκατομμύρια από το ευρωπαϊκό πρόγραμμα που λέγεται Horizon Pathfinder. Ναι, αλλά αν έχω μόνο το 1%, δεν θα πάρω πολύ από τα 3 εκατομμύρια. Οπωσδήποτε θα πάρετε 30.000. Όχι, Ναι, λέω πότε θα βγάλω τις 300.000, γιατί από τα 3 εκατομμύρια θα θα σε πάρω τις στείλει 30. διάστημα, οπότε δεν θα τα στείλεις ποτέ τα λεφτά. Λοιπόν, είμαι εκτός. Αναμενόμενο. Και εγώ είμαι εκτός γιατί δεν μπορώ να σε απαντήσω. Σας ρωτάω κάτι συγκεκριμένο με μετρήσεις από ένα calculator που έχω κάνει. Όταν βγει η πατέντα και τη διαβάζω, θα σας πω. Μέχρι να βγει όμως είμαι εκτός. Και εγώ είμαι εκτός. Λιλί μου, η αλήθεια ήταν 6x9 μέτρα το τέτοιο, δεν χωράει σε φαρμακείο, δεν μας εκπλήσει η Λιλί. Όχι, πολύ δύσκολο αυτό που ήρθε ο φίλος να κάνει. Επιστήμονας και ψάχνει για πράγματα, αλλά Βεβαίως. Σε λάθος μέρος ήρθε. Θεωρώ ότι είναι απλά problem solving. ο νούμερο 1 αυτή τη στιγμή παγκοσμίως οργανισμός ο οποίος μεταφέρει φορτία στο διάστημα. Ξέρετε ποιος είναι? Elon Musk. SpaceX. Φυσικά και το γνωρίζω. Τέλεια. Τον Elon Musk τον είχα γνωρίσει το 2003 στο Στρασβούργο. Εξαιρετικά. Άρα, εγώ είμαι έτοιμος να σας κάνω μία πρόταση. Οχ. Θα σας πάω στην SpaceX και θα μιλήσουμε. Εάν η SpaceX ενδιαφερθεί, εγώ τότε θα είμαι διατεθειμένος να σας δώσω τα 300 χιλιάρικα. Αλλά για Θέλω πόσο? όμως ένα 15% της εταιρείας, διότι Τίμιος ο Τάσος. Τίμιος. καταλαβαίνετε ότι αν έχετε μπει στη SpaceX, η εταιρεία σας θα αξίζει τρελά χρήματα και για να λύσω και το θέμα της Μαρίας, τα χρήματά μου θα μπουν και με μετατρέψιμο ομολογιακό, ώστε να είμαι πρώτος στο να πάρω τα χρήματά μου έξω και να γίνουμε συνέτεροι 85 εσείς και 15 εγώ. Κλατς. Έτοιμο. Έχω σου στο φτιάχνω το αυλάκι εγώ. Έτσι θα πάει το νεράκι. Θέλεις? Αυτό θα γίνει αφού βάλεις τη Μαρία Ολυμπία να βάλει τα σανδάλια. Αυτά θα γίνει ανεξαρτήτως, είναι το δώρο μου προς εσένα. Αυτά πρέπει να γράφτηκαν κοντά το προηγούμενο επεισόδιο με αυτό. Ακόμα κρατάει κακία για τα σανδάλια αυτή. Έχω και εγώ προσφορά. Όπα, ο Βαφιάς γελάει προσφορά μαλάκα. Περίμενε, έρχεται. έρχεται. Έχουμε ακούσει πολλές τρελές ιδέες εδώ πέρα. Εντάξει, όχι πολλές τρελές. Μια φορά είχε έρθει ένας τέρμα ψυχοπαθή που σας πουλούσε αλλαγή νόμου. Πολύ Εντάξει. κουφά πράγματα, αλλά εσείς δεν λέτε κουφά πράγματα. Είστε άνθρωπος μελετημένος, με τα διπλώματά σας, με την εμπειρία σας, με δορυφόρους, επίβλεψη κτλ. Που Πες, ρε, δείχνει Βαφιά. ότι έχετε πολύ μεγάλες ιδέες, αλλά δεν λέτε τρέλες. Εγώ θα σας πάω στους Κινέζους. Όπα. Αυτή τη στιγμή θέλουν να γίνουν, δεν είναι ακόμα, αλλά θέλουν να γίνουν νούμερο 1 στο διάστημα και ρίχνουν πάρα πολύ χρήμα, πιο πολύ από τους Αμερικάνους. Αν οι Κινέζοι θεωρούν αυτό καλή ιδέα και ότι γίνεται, εφαρμόσουν ακριβώς. Όπα ρε. Ακριβώς την ίδια προσφορά με τον Τάσο. Αν Όπα, είναι θέμα πεποίθησης. Θα πάω στους Αμερικάνους. Όχι στους Κινέζους. Όχι, θα μου πεις ο μικρότερος διάολος τώρα, έτσι. Αλλά τι λες τώρα? Και να σκάσει μύτη στρατός των Κινέζων πάνω σε αυτή τη ρόδα, έτσι. Και να ανοίξει το 6x9 και να σε πετάγονται από μέσα Κινέζοι. Όχι ρε. Οι Κινέζοι έκαναν cancel επιταχυντή. Οι Κινέζοι βέβαια εντωμεταξύ η οικονομία τους είναι σκατά τώρα, οπότε δεν ξέρω πώς θα επενδύσουν σε κάτι τέτοιο. θέλει ο Τάσος, παίζει και συνδυασμός. Χάρη, εγώ πάντα ξέρεις ότι μαζί σου δεν έχω κανένα θέμα και συνεργάζομαι. Επομένως είμαι ανοιχτός. Άρα μιλάει στη SpaceX. Εγώ μιλάω στους Κινέζους. Όποιος από τους δύο κάτσει, τότε
βάζουμε 150 χιλιάρικα ο καθένας και παίρνουμε 7,5% ο καθένας. Σωστά, Τάσο? Ναι, απόλυτα. Μακριά από τους Κινέζους δεν έχει καλή εμπειρία. Λογικά σαν το e-shop θα είναι και το σύστημά τους στο διαστημικό. Αλλά όχι μακριά από τους Κινέζους, παιδιά. Μακριά από τους Κινέζους. Τουλάχιστον συνεργάστηκαν. Φυσικά και έχουν deal, γιατί πού αλλού θα βρεις και καλύτερο. Συγχαρητήρια, θα τα καταφέρουμε. Ναι, κάτι θα κάνουμε. Και να δούμε αν μας αγαπάνε οι Αμερικάνοι. Κάτι θα κάνουμε. Θα σε βρούμε και σένα μια θέση. Τι κάνει οι Κινέζοι. Εγώ θέλω να σπάω στους Ρώσους, αλλά δεν με αφήσα, δεν προλάβανε. Ναι. Ευχαριστώ και πάλι. Δεν περίμενα να ασχοληθεί κανείς με αυτό, έτσι. Ήταν λίγο far-fetched, όπως λένε πάλι στο χωριό μου. Αλλά μακριά από την Κίνα. Μόνο αυτό. Και δεν είναι θέμα ρατσισμού. Είναι θέμα ρατσισμού. Εντάξει. Μακριά. Βέβαια, μπορούν να παίξουν κανένα χαζό παιχνιδάκι, το οποίο δεν ξέρω πώς θα δουλέψει. Να πας στους Αμερικάνους και να πεις το θέλουν οι Κινέζοι, και να πας στους Κινέζους και να πεις το θέλουν οι Αμερικάνοι. Που πάλι δεν ξέρω πώς θα δουλέψει. Θα πρέπει να κάνεις. Θα φέρουν τον πολιταρά τον άλλο που ήταν στο πρώτο deal. Μόνο έτσι. Το μόνο deal που θα λειτουργήσει. Η NASA Ιαπωνίας ισχύει. Ίσως είναι η καλύτερη τους επιλογή. Αλλά τι να κάνεις τώρα. Θα το αξιολογήσει ένας τεχνικός και θα σου πει ναι ή όχι. Πρέπει να Αλλά μιλήσουμε Αυτό ακριβώς. Οι Κινέζοι θα τον ακούσουν, μπορεί και να τα βρουν τελικά. Η Μαρία δεν κατάλαβε λέξη τώρα από αυτό το οποίο έγινε πριν. Είδαμε και διαστημική επένδυση εδώ στο φετινό Dragon's Den. Τι άλλο θα δούμε. Τώρα ο Τανιμανίδης έχει. Όση ώρα γινόταν αυτό, τον έπαιζε μέσα στο μπάνιο. Για να γυρίσει και να πει: εγώ έφερα τον Dragon's Den και έφερα και διαστημικές επενδύσεις. Στο προηγούμενο τι μας έλεγε? Διεθνείς επενδύσεις, το προπροηγούμενο μάλλον, αν θυμάμαι καλά. Σε αυτό διαστημικές επενδύσεις. Πραγματικά, χάρη μου, δεν έχω λόγια. Ο Elon Musk το χρειάζεται αυτό. Εγώ τον χρειάζομαι από το κομμάτι γη μέχρι low lunar orbit. Από εκεί και πέρα έχω τρομερό advantage. Δεν μπορεί να μου βγει ούτε ο Elon Musk ούτε ο Jeff Bezos. Η Μαρία αμφισβήτησε τις ικανότητες μας. Κανένας δεν μπορεί να μας βγει. Και είπε συγκεκριμένα ότι εγώ θα πάω στο φεγγάρι αν η τάδε βάλει αυτά τα παπούτσια του, με λίγα λόγια. Οι πιθανότητες να βάλει αυτά τα σανδάλια η Μαρία Ολυμπία είναι όσες να πετάξω κι εγώ στο φεγγάρι. Γι' αυτό ήθελε. Κρατημένα τα είχε ο Βαφιάς. Άρα γι' αυτό επένδυσε. Δεν είναι γιατί πίστευε στο έργο, είναι γιατί ήθελε στα σίγουρα να βρει ένα τρόπο να τη στείλει στο φεγγάρι. Γιατί λογικά παίζει να βγάλει και από την τσέπη του αυτός μόνο να αναγκάσει την άλλη να βάλει τα σανδάλια για να την πετύχει. Τώρα ίσως αποκτήσαμε έναν τρόπο να τη στείλουμε στο φεγγάρι, να κάνει τις διακοπούλες της. Και να προσγειωθεί και με ασφάλεια. Σωστό. Αυτό δεν είναι κάτι τέτοιο. Να της κάνουμε μια καλή ασφάλεια. Η αλήθεια είναι ότι ήταν και περισσότερο από τις προσδοκίες μου ότι θα μπουν μπροστά. Και αυτός δεν το περίμενε. Και στην Αμερική και στην Κίνα. Ο Μπρετ Τζόνσον είναι ο CFO της SpaceX. Είναι ο Μπρετ φίλος μου, είναι μέλος του YPO. Είναι ένας εξαίρετος άνθρωπος, ο οποίος είναι με τον Elon μαζί πάρα πολλά χρόνια. Ναι. Και είναι ένας άνθρωπος στον οποίο έχω τη χαρά να μπορώ να απευθυνθώ. Εάν το όνειρο αυτού του ανθρώπου είναι ποτέ δυνατό να γίνει πραγματικότητα, δεν υπάρχει καλύτερος συνδυασμός. Και εδώ είμαστε για να βοηθήσουμε τους ανθρώπους. Αν μία στο εκατομμύριο ο Κινέζος ή ο Αμερικάνος πούν ότι αυτά που μας λέει ο Καπταχαράλαμπος ισχύουν, τότε ο Κυρχαράλαμπος θα γίνει ένας πάρα πολύ πλούσιος Ισχύει. άνθρωπος. Αυτό ισχύει. Με τους Dragons θα βγάλουμε πολλά δισεκατομμύρια. Γύρω στα Κατούρα λίγο σε μια πέτρα του φεγγαριού, Κυρχαράλαμπε. Ήρεμα. 200. Θες και δισεκατομμύρια. Ήρεμα. Γιατί κάτι θέλει να μας πει τώρα εδώ πέρα ο φίλος ο Γυμνοσάλιακας. Αυτό ήτανε. Λοιπόν, πόσο στράσος έχουμε τον πειράζουμε. Ισχύει βέβαια. Έτσι, φανταστείτε τίποτα σε βάθος 10 χρόνων να είναι ο Μπαρμπούλης και να λέει Γκρέιμερς, εκείνος ο Καραγκιόζης που είχε πει κάτι μαλακίες σε ένα βίντεο. Δεν σε αφήνω να μπει στο λεωφορείο το διαστημικό. Έχει φτάσει στο 1.380.000 ευρώ. Μέχρι τώρα. Μόνο σήμερα επενδύθηκαν
384 ήταν μπαμπάτσικο το επεισόδιο, συγκριτικά τουλάχιστον με προηγούμενα, έτσι. Ήταν καλό. Κάπου εδώ τελειώνει ακόμα ένα επεισόδιο. Θα είναι το τελευταίο? Δεν θα είναι? Θα το μάθουμε στο επόμενο επεισόδιο. Ευχαριστώ πάρα πολύ που παρακολουθήσατε. Να σας θυμίσω τα κοινωνικά δίκτυα που είναι κάτω στην περιγραφή, κυρίως αυτό του Τρόβο, όπου αν το βλέπεις κάπου αλλού, να θυμάσαι κάθε Σάββατο 8.30 ώρα μαζευόμαστε εδώ μια πολύ ωραία παρέα και κάνουμε επενδύσεις όλοι μαζί. Πολύ ασφαλείς επενδύσεις, μην αγχώνεσαι, φράγκο δεν δίνουμε. Μαλακίες ανταλλάζουμε. Αυτό. Οκ. Καλή συνέχεια.